Ωραία, είμαστε πανέτοιμοι λοιπόν. Βλέπω ακόμα συνεχίζουν άτομα και μπαίνουν, δεν πειράζει. Ξεκινάμε λοιπόν, έχουμε πάρα πολλά καυτά να σας πω και θέλω στην μία ώρα στα 60 λεπτά, φεύγοντας από αυτό το corporate webinar, την εταιρική ενημέρωση εταιρείας, την εταιρική ενημέρωση εταιρείας, ωραία ακούστηκε αυτό, λοιπόν, να έχετε όλα τα απαραίτητα εφόδια και να έχετε όλοι και όλες καταλάβει πόσο τυχεροί είστε αυτή τη στιγμή, σχεδόν 60 άτομα που βλέπω live, να παίρνετε πρώτοι και πρώτες αυτές τις πάρα πολύ σημαντικές πληροφορίες. Καταρχήν, εκ μέρους της εταιρείας, και όχι μόνο πλέον από τη δικιά μου σκοπιά που σας ξέρω τους πιο πολλούς προσωπικά, τους leaders, θέλω να σας ευχαριστήσω και η εταιρεία σας ευχαριστεί για την καταπληκτική δουλειά που κάνετε σε όλη την Ελλάδα. Αυτό που έγινε ειδικά πραγματικά μετά το event της Αθήνας, εγώ δεν το ξαναζήσει και με κάποιους από εσάς δουλεύουμε πάνω από 2,5 χρόνια μαζί. Βλέπω ανθρώπους ακόμα και από το εξωτερικό να έρχονται και να ξεκινάνε. Πρόσφατα μίλαγα με έναν partner μας στην Πάτρα, που αργώνει εκεί event, μέχρι και για Γκάνα μου μίλησε. South Africa, δεν ξέρω και εγώ που άλλο θα πάμε. Λοιπόν, ετοιμάστε παιδιά, στην καλύτερη φάση και συγχαρητήρια σε όλους. Το session αυτό είναι recorded, ώστε να μπει στο back office, ανοιχτό για όλους, είτε είστε ενεργά μέλη του Infinia είτε όχι, να μπορείτε να το μοιραστείτε με όλους τους ανθρώπους σας. Γιατί αυτό που θα σας πω σε λίγο θα είναι κάτι μοναδικό. Δεν ξέρω αν είχατε την ευκαιρία να παρακολουθήσετε όλοι στο Infinia ή τα replay. Θα σας δείξω τώρα ακριβώς που βρίσκονται, να βγω λίγο από την παρουσίαση. Όχι, δεν θα ακυρώσω την παρουσίαση. Απλά θα βγω την παρουσίαση. Εδώ λοιπόν στο infinia.com. Αυτό λοιπόν που θέλω όλοι να ξέρετε, πώς θα βλέπετε την επίσημη ατζέντα του Infinia, μιας και τα περισσότερα event και τα ελληνικά, όπως κάνω και στις άλλες γλώσσες, θα περνάνε εδώ. Για να έχετε και εσείς καλύτερο έλεγχο, την ατζέντα σας και να ξέρετε πού τα άτομά σας πρέπει να μπαίνουν για να παρακολουθούν. Εδώ όπως βλέπετε που λέει Upcoming Webinars, βλέπετε ότι την εκπαίδευσή μας στα ελληνικά με τη σημεούλα, θα έχει και άλλες σημεούλες κατά καιρούς. Εδώ πέρα που λέει Upcoming Live Events, θα δείτε τα live events που έρχονται. Τώρα ξεκινήσαμε και North America και Μεξικό, όπως βλέπετε. Okay. Θα μπουν από κάτω και άλλα events κατά καιρούς που θα γίνονται στην Ελλάδα. Σύντομα θα μπει και της Πάτρας, δεν ξέρω γιατί το έχουν βάλει ακόμα, θα το συζητήσουμε και αυτό. Εδώ βλέπετε τα recordings, όπως βλέπετε εδώ με την σημειώτη την ελληνική είναι το τελευταίο 21 Μαΐου που κάναμε το corporate, το σημερινό για να το μοιραστεί και με τα μέλη σας θα μπει ακριβώς από εδώ πέρα κάτω. Αυτό που θέλω από όλους σας είναι να παρακολουθήσετε αυτά εδώ τα webinars. Είναι super σημαντικά. Μάλιστα αν πατήσετε ένα από αυτά τα 2, 3 και 4 Ιουνίου θα τα δείτε όλα σε μια σελίδα. Αλλά οπωσδήποτε θα δείτε αυτό που λέει June 8. Είναι το χθεσινό που έγινε πριν από λίγες ώρες πρακτικά. Έγινε 4 ώρα το πρωί σήμερα, γιατί είναι μπροστά η Αμερική. Και θα δείτε για το Marketplace πάρα πολλά πράγματα που ανάλυσαν οι Marketplace expert μας, οι άνθρωποι που το δουλεύουν το Marketplace και αυτοί το έχουν στήσει στην Αμερική, η Νίκη και ο Πάρης Weatherspoon. Και εδώ βλέπετε presentations και τι θα ακολουθήσει. Ό,τι δηλαδή είναι live αυτή τη στιγμή. Για τα μέλη μας, αν είστε ενεργά μέλη, και προτείνω σε όλους να είστε ενεργά μέλη, για να μπαίνετε άμεσα πρώτοι τις πληροφορίες και τα εργαλεία μας, στο Prime, εδώ που λέει Training, Prime το πατώντας, θα βλέπετε όχι μόνο την εκπαίδευση πλέον, αλλά εκεί που γράφει Bonus International Trainings, το επειδή είμαστε live streaming, ίσως καθυστερεί λιγάκι η σύνδεση, δεν πειράζει, μάλλον θα πρέπει να τηλεφωνήσω στην Fortnite πάλι, μας τα κάνει αυτά. Οκ, ναι, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, anyway, θα μπείτε εκεί που λέει Bonus International Training, θα το πατήσετε και θα έχει registration links για να βλέπετε πότε είναι η επόμενη live εκπαίδευση για μέλη μόνο, είτε για το ηλεκτρονικό εμπόριο, είτε για το κομμάτι του e-commerce. Εδώ πέρα δίπλα βλέπετε ένα tab πάνω που λέει Infinia e-Market, το βλέπετε. Θα το πούμε σε λιγάκι. Λίγο υπομονή θέλω από όλους σας. 70 πλάστα άτομα, ακόμα μπαίνουν άτομα. Δεν το πιστεύω. Λοιπόν, τέλεια. Δεν έχει εικόνα ούτε ήχο. Μάλιστα. Ένα OK παρακαλώ ότι με βλέπετε και ότι με ακούτε. Ένα OK παρακαλώ ότι με βλέπετε και ότι με ακούτε. Πήρα πολλά OK. Οπότε κάποιος δεν έχει κάνει μάλιστα το απαραίτητα. OK. Ωραία. Οπότε βλέπετε και ακούτε. Τέλεια. Οπότε είμαστε εντάξει. Πάμε πίσω στο PowerPoint μας. Λοιπόν,
Για όσους το ξέρετε, γιατί αυτό θα μπει σε replay, είναι ανοιχτό για όλους το webinar σήμερα. Δεν ξέρω αν έχετε εικόνα τι έχουμε κάνει. Ξέρω πολύ καλά και ήμουν από τους πρώτους πριν καν γίνω εταιρικό μέλος το Δεκέμβρη, με το που ανακοινώθηκε το Infinia πως ξεκινάμε, που παρότρινα όλους και μπήκαμε όλοι, ειδικά οι partners. Γι' αυτό και το Infinia άνοιξε στην αρχή, ώστε να μπουν οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν και την εμπειρία στο e-commerce, ξέρουν να υποστηρίξουν, να βοηθήσουν και να το αναπτύξουν αυτό το κομμάτι. Γι' αυτό και με επέλεξαν εμένα σήμερα, από το Φλεβάρι συγκεκριμένα, και είμαι πλέον στο κομμάτι της Ευρώπης και στη Σεούλ που μόλις την ανοίξαμε πριν από λίγες εβδομάδες. Στην αρχή λοιπόν το παραδέχομαι και εγώ σαν εταιρικό μέλος, έγιναν κάποια λάθη. Ίσως δεν ήμασταν έτοιμοι για τις μάζες, αυτό που λέμε. Γι' αυτό και θέλαμε στην αρχή ανθρώπους δικούς μας που ήδη μας ξέραν από την προηγούμενη εταιρεία, το DS Domination, και έχουν ήδη εμπειρία στην οργάνωση και στην εκπαίδευση, να το δουλέψουμε. Και όσοι είστε από την αρχή μαζί μας, σαν και εμένα, έχετε δει ότι το website και η υποστήριξη και όλα αυτά που κάνουμε δεν έχει καμία σχέση με αυτό που ήταν μέσα Δεκεμβρίου, για παράδειγμα. Καμία σχέση. Πλέον υποστηρίζουμε πάνω από 7 γλώσσες. Δηλαδή γίνεται ένας πανικός. Και αυτό που κάναμε πρακτικά για να θέσουμε τις βάσεις στην Ευρώπη, και προέκυψε και η Ασία πριν από λίγο καιρό κάπου στο ενδιάμεσο, ήταν το μεγάλο ευρωπαϊκό tour που έγινε και Asian Tour. 2 Απριλίου ήμασταν στην Αθήνα, 3 στη Σόφια, 9 στο Αμβούργο, 10 Βαρσοβία, 16 Βαρκελόνη και κάπου εκεί διάμεσα πέταχτηκε ένας τρελός Κορεάτης και μας είπε: ελάτε Κορέα, έχω ήδη 1.500 άτομα, τώρα γύρω στους 2.500 Κορεάτες που έχουν ξεκινήσει στο Infinia. Αυτά είναι η πρώτη μεγάλη εικόνα μας εδώ στην Αθήνα. Όσοι βρείτε σε ένα μεγάλο εταιρικό event που κάνουμε, ή τοπικό είτε online ίσως, θα την έχετε δει. Κάποιοι το ζήσατε. Βλέπω και πάρα πολλούς ανθρώπους που ξέρω προσωπικά στη φωτογραφία εδώ. Πάνω από 275 άτομα, θυμάμαι καλά το νούμερο, σε μία αίθουσα μέσα, πρώτη φορά μαζί. Εδώ με κάποιους από τους σημαντικούς ηγέτες Ελλάδας και Κύπρου πλέον, που μεγαλώνει. Φυσικά δεν είναι μόνο φαγητό, δεν είναι μόνο μάλλον δουλειά, είναι και φαγητό και διασκέδαση. Μετά εδώ πέρα πήγαμε στην Βουλγαρία, ανέβηκαμε στους γείτονες πάνω, τρελές ιστορίες, άτομα που τα ξέρω προσωπικά που κάνουν πάνω και από $1.000.000 τζίρο στο eBay μόνο dropshipping. Μην τους υποτιμάτε τους Βούλγαρους, είναι πάρα πολύ έξυπνοι, σας πληροφορώ, και πάρα πολύ καλά παιδιά. Γυρίσαμε και την πόλη, είδαμε τη Σόφια, τους επισκέφτηκα πάλι, με καλέσανε και κάναμε μαζί Ανάσταση. Πρώτα εγώ το τσούγκρισα με τον ηγέτη τον Μπόρις στην Βουλγαρία, και εκείνη ορθόδοξη όπως ξέρετε. Και είχαμε και ένα πολύ ωραίο sushi dinner στην Ανάσταση. Ήταν μοναδικό. Στη Βαρσοβία, που μόλις τώρα ξεκινήσανε και βάζουμε τις βάσεις, τους μαθαίνουμε αυτούς τους ανθρώπους, παιδιά, πώς να κάνουν dropshipping. Αυτό που εσείς και οι ηγέτες σας της ομάδας Ελλάδας και Κύπρου κάνουν πάρα πολύ καλά, με επιτυχία χρόνια τώρα. Γερμανία, που μόλις τώρα ξεκινάει. Βαρκελόνη, είχαμε ανθρώπους από Κολομβία και Μεξικό. Είδατε πριν από λίγο το πρώτο event στο Μεξικό. Κάποιος από εκεί πέρα το ξεκίνησε. Λοιπόν, Κορέα, με τους Κορεάτες, εδώ είναι μόνο Κορεάτισσες, αλλά είχαμε μια μίξη ηλικιών, από μέχρι και 80 χρόνων, το παππούς με την τραγιά αριστερά που βλέπετε, με smartphone iPhone 6 Plus στην τσέπη, παρακαλώ, και ένα event που γέμισε με πάνω από 350 οι πιο πολλοί partners και μέλη στο Excel. Μπήκανε γερά οι Κορεάτες στο παιχνίδι, μιας και η Κορέα, για όσοι το ξέρετε, είναι νούμερο 3 χώρα στο e-commerce Asia Pacific, και Αυστραλία μαζί δηλαδή, και νούμερο 7 στον κόσμο, νούμερο 6 νομίζω τώρα ανέβηκε, έτσι, μετά Κίνα, Ιαπωνία κτλ. Εδώ πέρα μια εκπαίδευση που κάναμε, όπου μάθαινα στους Κορεάτες τα βασικά πράγματα που οι ηγέτες σας εδώ στην ομάδα Infinia Ελλάδας Κύπρου σας μαθαίνουν καθημερινά, και έχετε άμεσα εκπαίδευση στο back office σας. Οι άνθρωποι αυτοί δεν είχαν καν εκπαίδευση, παιδιά. Δεν είχαν καν υπότιτλους. Με περιμένω να τους πω τι στο καλό θα κάνουν με τη στρωμή που πληρώσανε. Και από 30 άτομα, 25 για την ακρίβεια, είχαμε πει τους αγγλόφωνους πιο έτσι, ας το πούμε, καλούς να έρθουν, γεμίσανε κοντά στα 60 άτομα. Βλέπετε, μέχρι στο πάτωμα, καθόντουσαν στο χαλί μάλλον, για να μαθαίνουν. Και εδώ στην Θεσσαλονίκη μετά, τα παιδιά που κάναν καταπληκτική δουλειά με την ενέργεια που πήραν από την Αθήνα, μαζέψανε πάνω από 175, νομίζω, 165 άτομα στο πρώτο event στη Θεσσαλονίκη, και σύντομα, ξέρω, ακολουθεί και επόμενο. Περιμένουμε τον χώρο, κάτι για Παλάς, μου είπα Μακεδονία Παλάς, που λέγεται, πάμε για να ανεβούμε κατηγορία, και ξέρω ότι οι ηγέτες της Θεσσαλονίκης, αλλά και όλη της Ελλάδας πλέον, μια ομάδα είμαστε, οργώνουν όλο το σύστημα. Και εδώ το επίσημο post από το Infinia, την ίδια την εταιρεία, συγχαρητήρια στην ομάδα της Κύπρου που έκανε το πρώτο της event. Το event που βλέπετε δεν είναι εταιρικό και τα προηγούμενα, είναι event των partners, των ανεξάρτητων ανθρώπων
που πλέον είναι και οικονομικά ανεξάρτητοι, οι leaders που τα δουλεύουν τα events και βάλαν από τη τσέπη τους παρακαλώ χρήματα και να ξέρετε ότι η εταιρεία το βλέπει αυτό και το μετράει για να σας βοηθήσει και να σας ανεβάσει ακόμα πιο ψηλά. Συγχαρητήρια λοιπόν εκ μέρους της εταιρείας για την καταπληκτική δουλειά που έχετε κάνει. Και είπαμε δεν είναι μόνο δουλειά, είναι και διασκέδαση, πέρασαμε πάρα πολύ ωραία. Χάρη στα παιδιά της Κύπρου και τους ηγέτες μας κανονίσαν τα πάντα, από βόλτες μας κυκλοφορήσαμε πρώτη φορά στη Λεμεσό, περάσαμε απίστευτα και περιμένουμε σύντομα να το επαναλάβουμε. Και τι καταφέραμε μέχρι στιγμής λοιπόν? Γιατί βλέπω και εγώ post στο Facebook, όχι μόνο από Ελλάδα, αλλά πλέον και σε όλες τις γλώσσες. Έχουμε και πλέον και το Facebook τη δυνατότητα να μεταφράζεις τα post στην γλώσσα, οπότε καταλαβαίνεις δύο πράγματα παραπάνω. Κάποιοι λένε το Infinii τελικά δεν δούλεψε, κάποιοι λένε τι είναι αυτό με το Infinii, για ποιο λόγο να μπω στο Infinii, αφού ίσως μπορώ να ψάξω στο YouTube να δω δωρεάν βίντεο πώς να κάνω dropshipping. Λοιπόν, παιδιά, τα πράγματα δεν είναι έτσι ακριβώς. Στο eBay μπορεί ο καθένας να μπει δωρεάν να πουλάει και στο Amazon και στο Facebook, στα social media, παντού δωρεάν είναι. Το θέμα είναι να το κάνει καλά και να το κάνει καλύτερα και από τους άλλους. Και αυτό που καταφέραμε επίσημα με αυτά τα νούμερα, όσοι είχατε δει και το επίσημο corporate webinar που το ανακοίνωσε και ο Χιτές, ήταν βέβαια ώρα Αμερικής, 4 τα ξημερώματα για εμάς, μάλλον τα ξεπεράσαμε, πάνω από 182 εκατομμύρια σε πωλήσεις τα μέλη μας τους πρώτους 6 μήνες. Αυτά είναι πωλήσεις σε πελάτες, κατά κύριο λόγο, όπως καταλάβετε από την ισοτιμία στην Αμερική. Πάρα πολύ μεγάλη ομάδα της Ευρώπης και των Ελλήνων πουλάει και στην Αγγλία. Πουλάει και στο Amazon Αγγλίας, πουλάει και στα social media, πουλάει και αλλού. Αυτές οι πωλήσεις και των ευρωπαϊκών μελών δεν μπορούμε να τις κάνουμε tracking. Αυτά που βλέπετε είναι μόνο μέσα από τα accounts των μελών μας του Infinii που έχουν συνδέσει τα accounts με το Infinii για να κάνουν τα listing τους στο eBay και στο Bonanza, να βλέπουν την παραγωγή τους και την πορεία του Amazon seller λογαριασμούς τους. Αυτά είναι τα νούμερα. Οπότε το νούμερο είναι βασικά είναι πάνω από 200 εκατομμύρια. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Δεν ξέρω πόσο ακριβώς είναι. Και αυτό το κάναμε τους πρώτους μόνο 6 μήνες που ξεκινήσαμε από το 0 με ένα website. Okay? Με το infinii.com. Οπότε, ποιο είναι το μέλλον λοιπόν? Ποιο είναι πραγματικά το μέλλον? Κάποιοι έχετε δει κάποια παρουσίασή μου ίσως σε ένα live event. Ήμουνα και σε τόσες χώρες, ήρθα και Κύπρο και Θεσσαλονίκη. Σήμερα λοιπόν θα σας δώσω overdose, έξτρα πληροφορίες. Τα Infinii Stores είναι το επόμενο μεγάλο βήμα που το γνωρίσετε στα event μας. Θα κάνουμε τα δικά μας μαγαζιά, τα δικά μας καταστήματα, όπου θα έχουμε και τα δικά μας μοναδικά προϊόντα. Είναι το μέλλον. Και οπωσδήποτε, όπως ισχύει τουλάχιστον στη δικιά μου επιχειρηματική φιλοσοφία, ποτέ δεν σταματάω κάτι που δουλεύει για μένα. Απλά προσθέτω πράγματα. Προσωπικά, όταν ήμουν στη Σκωτία, μετανάστης, με ελάχιστα λεφτά στην τσέπη και αποφάσισα να ξεκινήσω να κάνω business με το eBay, απλά dropshipping από το Amazon, στη συνέχεια είδα ότι μπορώ να κάνω πολλά πράγματα παραπάνω. Πώς να πουλάω και στο Amazon το ίδιο. Πώς μπορώ να πουλάω όχι μόνο στην Αγγλία, αλλά και στην Αμερική. Πώς μπορώ να μπω και στο Google. Πώς μπορώ να γίνω και partner και να έχω και εκπαιδεύοντας άλλους ανθρώπους και προτείνοντας τους την εκπαίδευση να έχω έξτρα χρήματα. Οπότε από το 0, μέσα σε λίγους μήνες, βρέθηκα με 6 με 7 πηγές διαφορετικές εισοδήματος. Αυτό είναι λοιπόν η οικονομική ασφάλεια. Να κάνεις κάτι, να το κάνεις καλά και να πας μετά στο επόμενο. Να το αυτοματοποιείς και να πας στο επόμενο. Γι' αυτό και θα εισάγουμε και νέα πράγματα, νέα εργαλεία που έρχονται, tracking systems, πάρα πολλές ωραία πραγματάκια. Απλά να ξέρετε, πάντα να προσθέτετε. Μην αφαιρείτε. Κρατάτε αυτά που δουλεύουν για εσάς και πάμε παρακάτω. Ήδη αυτά θα είναι στο back office σας. Βλέπετε είναι πάρα πολύ γνώριμο. Να βλέπετε στο δικό σας store. Είναι κάτι, ας το πούμε, ένα μείγμα Shopify και WooCommerce. Θα είναι κάτι πάρα πολύ user friendly, ώστε και ο 10χρονος γιος σας, ξαδερφός σας, φίλος σας να μπορεί να το κάνει. Τόσο απλά τα πράγματα. Θα έχουμε το δικό μας ηλεκτρονικό πορτοφόλι που ήδη μας συνεργασία με όλους αυτούς τους οργανισμούς για να μπορούμε να δεχόμαστε πληρωμές από παντού, ώστε αν έχετε πρόβλημα με το PayPal, π.χ. αν έχετε κάποιον άνθρωπο σε μια χώρα που δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει PayPal, και έχουμε τέτοια παραδείγματα όπως σε κάποιες χώρες στα Βαλκάνια ή σε κάποιες χώρες Αφρικής, και μην νομίζετε ότι είναι μακριά αυτές οι χώρες. Εδώ πετάξαμε Κορέα, από τη Βαρκελόνη, από τη μία άκρη της Ευρώπης, πήγα στην άλλη άκρη της Ασίας, 14 ώρες συνολικά, επειδή βρέθηκε ένας τρελός Κορεάτης. Οπότε πότε θα βρεθεί ένας τρελός Νοτιοαφρικάνος? Πότε θα βρεθεί ένας τρελός Κινέζος? Ένας τρελός Αυστραλός ή Σκοτσέζος? Why not? Ούτως ή άλλως. Και η ελληνική ομογένεια μόνο είναι παντού. Εκατομμύρια Έλληνες είναι ανά τον κόσμο. Σκεφτείτε ποιους ανθρώπους ξέρετε. Είμαστε ένα κλικ μακριά, παιδιά.
Και πάμε στο Infinii Marketplace. Λοιπόν, ήδη είχα την ευκαιρία πριν από λίγες ώρες να μπω και να πλοηγηθώ μέσα, να δω πώς είναι, πώς είναι το περιβάλλον, τι θα βλέπουν τα μέλη μας, όλοι εσείς, τι θα βλέπουν οι κατασκευαστές και οι έμποροι, ας το πω έτσι, οι vendors όπως λέγεται στα αγγλικά, και πώς θα μπορούν να εισάγουν τα προϊόντα τους άμεσα. Φυσικά θα έχουμε και pet προϊόντα που είναι από τις πιο hot seller κατηγορίες εκεί έξω μετά τα ρούχα. Θα μπορείτε να παραγγέλνετε και bulk discount προϊόντα, δηλαδή σε ποσότητες, και φυσικά οπωσδήποτε dropshipping. Ωραία. Όσοι κάποιοι έχετε ξεκινήσει και στο Amazon FBA, που το προτείνω οπωσδήποτε, να μπορείτε να βάλετε το Amazon να δουλεύει 100% για εσάς, πέρα από τη βασική εκπαίδευση που έχουμε για γρήγορα κέρδη στο Prime, στο Excel, μαθαίνετε πώς να το αξιοποιήσετε στο έπακρον, νομίζω λέγεται η σωστή έκφραση, ή έπακρον. Anyway, λοιπόν, πάμε να δούμε πώς μοιάζει. Τι λέτε? Εδώ είμαστε λοιπόν στο Infinii Marketplace. Δεν έχω καθόλου ήχο, λέει κάποιος. Λοιπόν, ο ήχος είναι διακεκομένος. Για να δούμε. Το μικρόφωνο μου είναι το Yeti καινούριο. Δουλεύει μια χαρά. Αν με ακούτε, παρακαλώ πολύ, γράψτε μόνο τον αριθμό 1. Αν με ακούτε, βλέπετε το banner που αλλάζει από το Marketplace, γράψτε απλά το 1. Πολλούς άσους. Οκ. Άρα κάποιοι έχουν το θεματάκι. Δεν πειράζει, το replay θα είναι διαθέσιμο από αύριο κιόλας. Βασικά από σήμερα θα φροντίσω να μπει στο back office σας για να ειδοποιήσετε όλους όσους από τους 140 που δήλωσαν συμμετοχή, 150, 89 βλέπω live, ακόμη βλέπω κάποιους waiting name, μόλις τώρα μπήκανε, να μπορούν να το δουν οι άνθρωποι μετά. Λοιπόν, εδώ λοιπόν το Marketplace. Και όπως βλέπετε, έχει κάποια προϊόντα. Δεν έχει όλα. Γιατί το Marketplace, τι χρειάζεται? Προμηθευτές. Το πιο εύκολο πράγμα, παιδιά, ήταν να πάμε εμείς στους προμηθευτές, το ίδιο το Infinii, που πιστέψτε με, έχουμε ανθρώπους που κάνουν business στο eBay και Amazon Online πάνω από 15 χρόνια και είναι μέσα στο Infinii. Έχουμε μέλη της ομάδας μας που στα 2 χρόνια είναι έτοιμοι να ξεπεράσουν το $1 εκατομμύριο σε τζίρο πωλήσεων. Εμείς στην Καταρίνα το έχουμε καταφέρει. Είμαστε από τους πρώτους. Αλλά έχουμε άτομα στην ομάδα μας που έχουν κάνει και πάνω από $500 εκατομμύριο σε τζίρο πωλήσεων συνολικά από την αρχή που ξεκινήσαμε. Φανταστείτε λοιπόν ανθρώπους που έχουν 10-15 χρόνια εμπειρία και στο e-commerce συγκεκριμένα και είναι αυτή τη στιγμή στην εταιρεία μας. Φτιάχνουν αυτά που βλέπετε. Μιλάνε με προμηθευτές. Το πιο εύκολο πράγμα ήταν να πάμε εμείς στους προμηθευτές, σαν εταιρεία, και να τους βάλουμε μέσα. Αλλά τι κέρδος θα έχει αυτό για εσάς, για τα μέλη μας? Κανένα. Οπότε δίνουμε την ευκαιρία λοιπόν από πριν από λίγες ώρες που ξεκίνησε επίσημα σε εσάς, σε όλους εσάς τους partners, αλλά και όσους που δεν είστε partners, που είστε απλά μέλη. Σε ανθρώπους που ήταν ήδη στο Infinii, αλλά για κάποιο λόγο σταματήσανε και θέλουν να πανεργοποιηθούν. Να συστήσετε εσείς τους προμηθευτές. Να συστήσετε εσείς τα καλύτερα stores που έχουν pet friendly, pet προϊόντα, που έχουν ηλεκτρικές συσκευές. Βλέπετε, μικρά πραγματάκια, φθηνά πραγματάκια, ακριβά πραγματάκια, δεν έχει σημασία. Π.χ. θα πάω εδώ πέρα, πάνω εδώ, dropshippable products. Αυτή τη στιγμή έχουν κάποια προϊόντα, βλέπετε, υπάρχουν κατηγορίες, το που λέει categories. Από baby, beauty, έχουμε βάλει τις πιο hot seller κατηγορίες. Electronics, accessories, home and garden, μέχρι και έπιπλα θα έχουμε μέσα με vendors. Ok, health, beauty, books κτλ. Μάλιστα από εδώ που λέω books, έχουμε και ένα στην ομάδα μας, τον Παύλο Σαρκά από Κύπρο, αλλά ξέρω ότι έχει business και στην Αγγλία λόγω του πατέρα του και ξέρω ότι κάνει πολύ καλή business με βιβλία. Λοιπόν, έχουμε δει λοιπόν ποιες είναι οι hot κατηγορίες, ώστε οι vendors που θα προτείνετε να μπορούν να αξιοποιηθούν άμεσα από τα μέλη μας. Θα έχουμε βέβαια και το δικό μας store, να μπορείτε να παραγγείλετε μέχρι και τις εταιρείες προϊόντα. Πολύ μου ζητάγατε, μπλουζάκια, καπελάκια, ορίστε παιδιά, όλα θα τα έχουμε. Home and garden, τα πάντα. Αν δούμε κανένα δύο παραδειγματάκια για να καταλάβετε πόση μεγάλη αξία έχει το marketplace. Αυτά που βλέπετε είναι third party προϊόντα. Τι σημαίνει αυτό? Δεν είναι στην κατοχή του Infinii. Είδαμε ότι αυτή η μέθοδος του fulfillment για αρχή, όχι απλά δεν ήμασταν έτοιμοι, είναι χρονοβόρα, ειδικά όταν έχεις δεκάδες χιλιάδες μέλη. Και φυσικά κοστοβόρα. Αυτό λοιπόν που κάνουμε είναι να προτείνουμε κατευθείαν τους κατασκευαστές και τους προμηθευτές. Έχουμε κάνει ήδη επαφή και εμείς προσωπικά σε πάρα πολύ μεγάλες εταιρείες των εκατομμυρίων, δεκάδων εκατομμυρίων $, τζίρων το χρόνο, εκατοντάδων εκατομμυρίων. Όπως π.χ. γνωστές μάρκες που φτιάχνουν
προϊόντα για παιδιά, baby, παιχνίδια, για σκυλιά γατιά, για κατοικίδια. Αλλά θα δίνουμε και εσάς δυνατότητα και έχουμε μιλήσει με πάρα πολλούς ανθρώπους σε Ελλάδα, Βουλγαρία, Πολωνία, Γερμανία, τώρα Κορέα, που ξέρουν προμηθευτές. Για παράδειγμα, κάτι που είχα δει και στο παράδειγμα που μας έκανε και η Νίκη. Εδώ. Αυτό το πράγμα δεν ξέρω καν τι είναι και γιατί χρησιμοποιείται. Είναι, λέει, baby buff dumbbell. Για ποιο λόγο, πείτε μου τώρα, ένα παιδί θα γυμνάζεται? Δεν ξέρω. 0,2 κιλά λέει. Παιδικό βαράκι. Μην ρωτάτε γιατί, σημασία έχει ότι πουλάει. Εδώ λοιπόν αυτό που θα βλέπουν τα μέλη μας, το προϊόν εδώ πέρα του προμηθευτή. Βλέπετε εδώ πέρα τα φωτογραφίες, κατηγορίες. Θα αυξηθούν φασικά αυτά τα πραγματάκια εδώ, τα χαρακτηριστικά. Μέχρι στο Facebook και στο social media. Το συγκεκριμένο προϊόν είναι pack of 12. Είναι 12 να αγοράσεις για $63. Π.χ. αν κάνεις FBA, μπορεί να τα στείλεις κατευθείαν σε αποθήκη ή σε ένα fulfillment center, το οποίο μπορεί να τα χωρίσει, να τα πακετάρει και να τα στείλει για εσένα στο Amazon. Why not? Για όλα έχουμε λύσεις. Όλα είναι στην εκπαίδευσή μας βήμα-βήμα. Θα υπάρχουν και μεμονωμένα προϊόντα φυσικά. Τώρα μπαίνουν οι προμηθευτές. Εσάς περιμένουμε, οι οποίοι θα μπορούν να κάνουν dropshipping μία κρέμα προσώπου φυσική. Έχουμε μέλος της ομάδας μας, ο οποίος έχει μια πάρα πολύ μεγάλη γνωστή στο Amazon εταιρεία φυτικών προϊόντων και έχει προταθεί ήδη για να μπει στο marketplace. Λοιπόν, και άλλα πολλά πράγματα. Σκεφτείτε λίγο παραπάνω. Πάμε τώρα στο Amazon. Θα πάρω τον τίτλο, χωρίς το pack, copy. Πάμε, copy. Πάω στο amazon.com, είμαστε σε δολάρια εδώ πέρα στην αγορά μας. Enter. Για να το δούμε. Λοιπόν, εδώ είναι η φωτογραφία κάτω, τι λέει? Όχι, εγώ θέλω αυτό το listing με τα reviews, οπωσδήποτε. 29,99. Αυτό το βλέπετε, και ίδια φωτογραφία έχει. Αυτή τη στιγμή λοιπόν έχει 28 reviews. Το Buff, Baby, Dumbbell, Baby, Rattle, whatever it is. 5 προσφορές να τις δούμε. 29,99. Αυτό όμως είναι unfulfilled. Fulfilled by Amazon 33 μέχρι και 55 κάποιος εδώ πέρα. Κατά μέσο να πούμε πάμε το φθηνότερο fulfillment $34 από τον Fizzy Deals μέσω Amazon. Το ένα. 63,61 τα 12. Καλό μου κομπιουτεράκι. 63,61 δια 12. 5,3. Να το κάνουμε $6 γιατί θα έχουν και κάποια μεταφορικά κτλ. Όταν παίρνεις από έναν vendor, όπως έρθεις από το Amazon, θα σε χρεώνουν κάποια μεταφορικά. Αλλά φυσικά, ό,τι έχει με τα συμβόλαια, με τις UPS εταιρείες τους, όλα είναι μέσα στο marketplace με διαδικασίες όταν θα γίνεται approval ο vendor. Ας πούμε λοιπόν $6 το ένα. 29 εδώ. 30. Πάω σε ένα calculator online. Πάτε στη Amazon Profits Calculator. Πάμε, διαλέξουμε την κατηγορία. Toys. Εδώ. Λοιπόν, sale price. Ας πούμε 30. Πώς το αγοράζω? Shipping price 0. Αν το στείλετε με 0 μεταφορικά ή ό,τι εσείς θέλετε. Πάμε καλό μου. Cost to acquire 6. 6 πάμε. Τι λέει το κομπιουτεράκι μου? Κάπου 6. Net profit 18,51 στο 1 επί 12 κατά μαθηματικά. Και σου λέει αυτός έχει άλλα 200. Θα ανεβαίνουν. Συνεχώς είναι ό,τι η διαθεσιμότητα δίνει ο κάθε προμηθευτής. Αυτός λέγεται Home Goods Plus. Έτσι λοιπόν θα είναι το marketplace. Αυτό θα βλέπετε εσείς. Το κάνετε buy it now για παράδειγμα. Το είχα προσθέσει και πριν. Όσο quantity θέλετε. Checkout. Και εδώ πέρα βλέπετε billing address, shipping address. Και ώστε το προϊόν θα πηγαίνει στο πελάτη, όπως ξέρουμε, σαν gift, χωρίς αποδείξεις, χωρίς τίποτα. Ωραία. Εδώ πέρα διαλέγετε μέχρι το shipping method του προμηθευτή. Ο συγκεκριμένος έχει UPS, FedEx, USPS, μέχρι και Καναδά βλέπω στέλνει. Οπότε γιατί όχι να πουλάτε και Καναδά. Ή our shipping, θα το δούμε και αυτό. Λοιπόν, θα είναι πάρα πολύ απλή διαδικασία, user friendly, από το να πηγαίνετε λοιπόν στο Amazon, να αγοράζετε φθηνότερα προϊόντα και να τα στέλνετε στο Amazon και σε άλλες πλατφόρμες. Και το πιο ωραίο, κανείς εκεί έξω δεν θα μπορεί να ανταγωνίσετε τις τιμές σας. Αυτό φανταστείτε το. Και θα το συνδυάσετε με το com plan που θα σας παρουσιάσω στα επόμενα λίγα λεπτά. Το πόσο μαγικό αυτό μπορεί να γίνει. Πάμε στην παρουσίασή μας. Αυτό λοιπόν το marketplace έχει ήδη ανοίξει για να προτείνετε vendors. Μην δοκιμάσετε να μπείτε,
Με το που θα μπείτε θα ζητάει να κάνετε login και θα σας λέει username και password. Θα είναι τα ίδια στοιχεία που χρησιμοποιείτε για να μπαίνετε στο infinii.com σαν εγγεγραμμένα μέλη. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν μπορείτε. Μέχρι και reset password να κάνετε, δεν θα σας έρθει κάποιο email γιατί είναι κλειστό. Πολύ απλά. Γιατί έχουμε 5-10 προϊόντα ακόμα. Άντε όλα μαζί να είναι 1000 προϊόντα πάνω ανεβασμένα. Μπορεί κάτι λίγο, μπορεί 2000. Είναι προμηθευτές που ήδη το team έχει προτείνει. Αυτό που μένει λοιπόν από εσάς είναι τους προμηθευτές που έχετε ήδη και μιλάγαμε από το European Tour να τους βάλουμε μέσα στο marketplace και να βάλετε καινούριους. Προσοχή όμως παρακαλώ, μετά από συζήτηση που είχα και με τον Jason Rose, τον CFO μας, με τον Hites, με όλο το corporate team, επειδή όλοι αυτοί οι προμηθευτές θα περάσουν από vetting process όπως λέγεται στα αγγλικά, ας το πούμε από ένα φιλτράρισμα, παρακαλώ, και φυσικά εννοείται αυτό προς όλους, να είναι άνθρωποι, επαγγελματίες, καλό είναι να έχουν ήδη κάποιο ιστό, δηλαδή να έχουν ήδη παρουσία στο ίντερνετ, να είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ήδη τρόπους να στείλουν τα προϊόντα τους, π.χ. στην Αγγλία, στην Ευρώπη. Μάλιστα, έχω μιλήσει με μέλη μας. Ένας από αυτούς είναι ο Κωνσταντίνος Παπαγεωργίου. Είναι έτοιμος να φτιάξει ένα δίκτυο προμηθευτών ο άνθρωπος αυτός. Βρείτε ανθρώπους που ξέρουν ανθρώπους. I know people that know some people. Έτσι λέει η έκφραση. Λοιπόν, και να είναι άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να στηρίξουν και την αγορά μας. Φανταστείτε λοιπόν να έχετε κάποιον προμηθευτή, ο οποίος έχει ηλεκτρονικά προϊόντα από USB sticks, selfie sticks, θήκες κινητών, οτιδήποτε, ηλεκτρονικά πραγματάκια, USB, και να μην μπορεί να ικανοποιήσει την αγορά μας. Να έχει μόνο 100 προϊόντα πάνω. Σκεφτείτε λίγο πιο μεγάλα. Να έχετε έναν άνθρωπο, έναν προμηθευτή, ο οποίος μπορεί να στηρίξει την dropshipping αγορά του Infinii. Έχουμε μέλη που κάνουν εκατοντάδες μέχρι και χιλιάδες πωλήσεις το μήνα. Πολλαπλασιάστε το επί κάμποσες χιλιάδες μέλη. Αν λοιπόν ένας προμηθευτής ο οποίος μπορεί να στηρίξει αυτή την αγορά, να μπάσει πρώτο στην Ευρώπη, στην Αγγλία ή και στην Αμερική, εκεί που είναι ο μεγαλύτερος όγκος των μελών μας, φανταστείτε τι έχει να γίνει. Okay? Και θα σας πω γιατί σας συμφέρει να το κάνετε αυτό. Αυτή τη στιγμή το link που θα χρησιμοποιήσετε είναι αυτό. Θα σας το βάλω τώρα και στο chat του group, του GoToWebinar. Λοιπόν, να το πάρω, αλλά χωρίς το ίσον. Μετά το ίσον θα πρέπει να βάλετε το δικό σας username. Θα το βάλω τώρα στο chat του group. Chat εδώ. Θα σε έβαλα το link. Είναι το link σας, το referral link σας, όπως σας είχαμε υποσχεθεί. Πλέον δεν χρειάζεται να πηγαίνετε στο Infinii back office σας ρυθμίσεις που λέει Marketplace, που θα τα αισθήσει κάποιος. Απλά δίνετε αυτό το link στον προμηθευτή σας για να κάνει την εγγραφή του δωρεάν. Δεν πληρώνει κάτι προμηθευτής για να μπει στο Marketplace, στη φάση αυτή που περνάμε στο vetting process. Θέλουμε ανθρώπους επαγγελματίες να συνεργαστούμε. Οπότε σκεφτείτε ποιους σοβαρούς ανθρώπους με καλά προϊόντα μπορούν να μπουν. Πολύ απλά. Πώς το λέει η Νίκη. Λοιπόν, δεν θέλουμε κάποιον που έχει πρώτα Adidas με 3D. Ούτε κάποιον που έχει, αν όχι Nike, έχει Mikey. Αντί για Nike, Mike. Θέλουμε ανθρώπους σοβαρούς, επαγγελματίες. Όσοι είχατε μιλήσει στα event μας, ξέρετε τι είχαμε πει. Όσοι έχετε αμφιβολίες, ερωτήσεις, απευθυνθείτε στα πιο έμπειρα μέλη της ομάδας Ελλάδας και Κύπρου να σας καθοδηγήσουν και να σας πληροφορήσουν. Αυτό είναι λοιπόν το link που δίνετε στον προμηθευτή. Αυτή είναι η σελίδα που βλέπει ο προμηθευτής, όχι αυτό που βλέπετε εσείς, σαν μέλη. Θα μπορεί να γράψει το όνομα της εταιρείας του. Κάποια πράγματα παραπάνω. Tax ID βλέπετε. Όλο ό,τι χρειάζεται να ξέρει να βάλει μέσα. Αν πουλάει ήδη σε κάποια πλατφόρμα, eBay, Amazon, αν έχει δικό του website. Κάποια στοιχεία όπως είναι το revenue, δηλαδή ο τζίρος του. Σημείωση. Μισό λεπτάκι. Ωραία. Αυτή είναι η πρώτη διαφάνεια. Συγγνώμη. Λοιπόν, εδώ βάζει το username που διαλέγει ο προμηθευτής για να μπει μέσα. Password, email, store name, πώς θα λέγεται το όνομά του, το κατάστημά του στο marketplace. Εδώ πέρα βάζει τα στοιχεία του που βρίσκει, το ονοματεπώνυμο, τα πάντα. Εδώ πέρα βάζει τα business στοιχεία του, τα ID, ποιο είναι το επίσημο όνομα της εταιρείας, ξέρω εγώ, Βασίλης ΑΕ, δεν ξέρω. Και άλλα στοιχεία που πρέπει να ξέρουμε. Website, καλό είναι να έχει ένα website ο προμηθευτής σας, να μπορεί το τμήμα που θα τον εγκρίνει, που είναι στην Αμερική, να τον ελέγξει, να δει ποιος είναι, ότι είναι registered. Καλό να έχουμε και φωτογραφίες ένα προϊόντο του, γι' αυτό θέλουμε και website. Είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Αυτό το είπαμε. Και μετά αυτό είναι που βλέπει σαν dashboard ο προμηθευτής, ο vendor. Βλέπει τα πάντα, το κατάλογό του, αν έχει πωλήσεις, μηνύματα από χρήστες. Είναι ένα πάρα πολύ εύκολο user-friendly περιβάλλον.
καμία σχέση με eBay, με Amazon, με Shopify, τα πολύπλοκα πραγματάκια, σελίδα, υποσημειώσεις, υποκαταλόγους. Θα είναι πρακτικά όλα σε μία σελίδα. Θέλουμε να το κάνουμε απλό για τους ανθρώπους και που είναι και επαγγελματίες κάποιοι από αυτούς και πουλάνε σε άλλες πλατφόρμες, να είναι εύκολα και γρήγορα. Εδώ θα μπορεί να διαλέγει πώς καταχωρεί τα προϊόντα του. Για παράδειγμα, εδώ είναι ένα προϊόν του Infinii. Είναι το σκημένο ένα women's polo shirt, μπλούζα για γυναίκες. Διαλέγει δύο πραγματάκια, το SKU, το description τι ακριβώς είναι. Βάζει το listing price, είναι η τιμή η αρχική που θα έχει στο site. Οι τιμές θα είναι ως εξής. Βλέπετε δίπλα. Prime discount, search discount, Excel discount. Αναεπίπεδο συνδρομής θα έχουμε για την κατάλληλη έκπτωση. Η τιμή που βλέπουμε, δηλαδή 0% έκπτωση, τιμή χοντρικής όπως τη βλέπουμε, θα είναι η τιμή μας στο Prime. Αυτό που συζητάμε και είναι επίσης το επιβεβαίωσα πριν από λίγο, θα έχουμε 5% στο search έκπτωση και 7% στο Excel. Πολύ απλά, αν φανταστούμε το PayPal fee μόνο είναι 3,9 συν κάτι, πρακτικά αντίο PayPal fees. Συν φθηνότερη τιμή από οτιδήποτε άλλο κυκλοφορεί στην αγορά εκεί έξω. Okay. Φανταστείτε λοιπόν να μπορείτε να αγοράσετε προϊόντα σε τέτοιες τιμές. Και επίσης, αυτό που λέει MeAP, θα μπορούμε να εγγυόμαστε τον προμηθευτή ότι θα προστατεύσουμε την ελάχιστη τιμή πώλησής του. Αν ο προμηθευτής λέει ότι π.χ. εγώ θα πουλήσω αυτό το έπιπλο στα $100 minimum ή αντίστοιχα €100 ή ότι η άλλη ισοτιμία θα είναι λίρες, εμείς εγγυόμαστε σαν Infinii Marketplace ότι κανένα μέλος μας δεν μπορεί να το πουλήσει 99,99. Ούτε ένα cent, μία πένα παρακάτω. Γιατί πολύ απλά μετά την έκπτωση και φυσικά με τον τρόπο που κάνουμε dropshipping θα πρέπει να το πουλήσει 110, 115, 120. Αλλά στην τιμή αυτή κανείς εκεί έξω, τουλάχιστον που κάνει dropshipping ή που το μεταπουλάει, δεν θα την έχει. Θα είστε και φτηνότεροι. Ανεξάρτητα τι επίπεδο εκπαίδευση έχετε, θα είστε και οι φτηνότεροι εκεί έξω. Εδώ είναι οι κατηγορίες όπως βλέπετε, έχουμε βάλει τα πάντα, από fashion jewelry, από health, electronics, beauty, baby, books, τα πάντα. Automotive, φυσικά όχι σαν το eBay, δεν πουλάμε αυτοκίνητα, ωραία, αλλά θα έχουμε πραγματάκια, αξεσουάρ π.χ. αυτοκίνητο. Και για να καταλάβετε το μέγεθος αυτό και πώς μιλάμε στους προμηθευτές. Τα μέλη μας δεν είναι πελάτες. Δεν είναι άλλο που θα αγοράσουν από το Amazon να πάνε να πάρουν ένα προϊόν. Αν έχει μια προσφορά εκεί πέρα θα πάρουν 3 και μετά του χρόνου μπορεί και αν το πούνε σε κανένα φίλο τους. Είμαστε επαγγελματίες resellers, dropshippers. Είμαστε επαγγελματίες μέχρι και e-commerce experts. Έχουμε άτομα σαν τη Βάσο που ξεκινήσανε και εδώ σε βλέπω το screenshot που είναι πάρα πολύ παλιά το Φλεβάρι. Ακούσαμε και στην Λεμεσό. 11 πωλήσεις σε μία μέρα. Ανθρώπους σαν τον Παύλο από Κύπρο που κάνουν δεκάδες πωλήσεις τη μία μέρα. Ανθρώπους σαν τον Αντώνη μέσα σε 60 μέρες 579 πωλήσεις. Ανθρώπους σαν τον Πασχάλη πάνω από 1023 αντικείμενα πουλημένα ήδη. Ανθρώπους με πάνω από 1.000 πωλήσεις εδώ πέρα, τζίρο δεκάδων εκατοντάδων χιλιάδων $. Ανθρώπους σαν τον Πάνο που ακούσατε σε μία μέρα 89, λέει εδώ in last day, μόνο στο Amazon. 7.700 πουλημένα αντικείμενα στο eBay. Πάνω εδώ πέρα 2.641 πωλήσεις στο Amazon σε 6 μήνες. Με τέτοιους ανθρώπους θα συνεργάζονται οι προμηθευτές. Τι ενδιαφέρει λοιπόν ένα vendor, ένα προμηθευτή, ένα κατασκευαστή να πουλάει προϊόντα χιλιάδες φορές μες στο μήνα. Αυτό λοιπόν το εγγυούμαστε εμείς. Ότι εφόσον μπορείς να εξυπηρετήσεις τα μέλη μας, τα οποία είναι μεταπολιτές και σε καλές τιμές, εμείς σου εγγυόμαστε ότι τα προϊόντα θα φεύγουν σφαίρα. Οπότε σε αυτή τη φάση είστε στην καλύτερη στιγμή να μπορείτε να συστήσετε εσείς προμηθευτές, τα μέλη μας. Σας δίνουμε αυτή τη μοναδική ευκαιρία, ώστε να μπορείτε να τους τοποθετήσετε και στο rewards plans που θα αναλύσουμε τώρα και να βοηθήσετε όλη σας την ομάδα, οι πιο έμπεροι, οι sponsors, οι uplines, να εκμεταλλευτούν το rewards plan που θα αναλύσουμε αμέσως τώρα. Γιατί αν πήρε στο Amazon 20 χρόνια να ξεπεράσει από ένα γκαράζ του Jeff Bezos, αυτού του καράφλα πλέον, που πουλάγε μερικά προϊόντα τη βδομάδα, και να φτάσει μετά από 20 χρόνια τα 20 δισεκατομμύρια, 100 δισεκατομμύρια σε πωλήσεις να ξεπεράσει, εμάς παιδιά μας πήρε λιγότερο από 2,5 χρόνια να ξεπεράσουμε τα 2 δις σε πωλήσεις. Το Amazon, αν πέτε στο διάγραμμα πριν, του πήρε από το 94 που ξεκίνησε μέχρι και το, ας το πούμε, 90 και 98 με 99, σχεδόν στα 5 χρόνια να ξεπεράσει το 1 δις σε πωλήσεις.
Ήταν βέβαια στην αρχή, θα μου πείτε κάποιοι του ίντερνετ, κάποιοι ακόμα δεν ξέρανε. Παιδιά, όταν ξεκίνησε το Amazon, οι πιο πολλοί από τους πατεράδες μας, ποια χρονιά, 95. Εμείς ήμασταν οι πιο πολλοί. Σχολείο πηγαίναμε, δεν ξέρω τι μας γινότανε. Όχι τάμπλετ δεν είχαμε. Μπάλα, παίζαμε και σβόλους και Lego. Αυτά κάναμε. Οι πατεράδες μας δεν είχαν κάνει smartphone, email, SMS δεν ξέραν να στείλουν. Και όμως κάποιος ξεκίνησε τότε και έκανε πάνω από 100 δις πωλήσεις 20 χρόνια σε τζίρους. Του πήρε 5 χρόνια κάνει να δεις. Εμάς με τη τεχνογνωσία, την εμπειρία και στην καλύτερη φάση της αγοράς που είμαστε τώρα, που ξεκινήσαμε, μας πήρε το μισό χρόνο για το διπλάσιο αποτέλεσμα. Με τέτοιους ανθρώπους θέλουν να συνεργάζονται οι vendors. Και εσείς θα είστε αυτοί που θα τους προτείνετε. Και σας συμφέρει γιατί το 3% από την πώληση του vendor εμείς θα τον χρεώνουμε συνολικά ένα 6% περίπου, όταν το Amazon το χρεώνει, εξαρτάται αν πουλάει σαν third party ή FBA, λιγότερο από 15% δεν είναι πάντως. Κάποιες φορές ξεπερνάει και το 16%, 17%, αν είναι έπιπλα 18% πουλάω σαν third party seller στο Amazon. Εμείς θα χρεώνουμε λοιπόν περίπου ένα 6%, το 3% στην τιμή πώλησης, τι είναι με τιμή πώλησης, την τιμή που θα το αγοράζει το μέλος μας μέσα από το Infinity Marketplace. Το 3% θα πηγαίνει στο Infinity Marketplace για όλη αυτή τη διαδικασία, υποστήριξη των μελών, συναλλαγές, όλα αυτά τα πράγματα που χρειάζεται μια επιχείρηση για να λειτουργεί, όπως και το Amazon που χρεώνει 17-18%, και το υπόλοιπο 3% θα πηγαίνει σε business volume μέσα στο rewards plan, στο πλάνο ανταμοιβών. Οπότε λοιπόν τι θα κάνουμε? Αν θυμάστε αυτή τη διαφάνεια, εδώ πέρα έχει την ελληνική σημαία, την κυπριακή. Σε κάθε χώρα που πήγαινα, έβαζα την κορεάτικη σημαία, τη γερμανική, την ισπανική, τη βουλγάρικη, την πολωνική. Πλέον βάζω τον κόσμο όλων. Θα μπορεί ο οποιοσδήποτε, από οπουδήποτε και αν είναι στο πλανήτη, δεν έχει σημασία, αρκεί να έχει ίντερνετ. Από τη Σαμόα, ξέρω εγώ, από τα νησιά Φίτζι, από Τρίγωνο Βερμούδων, δεν ξέρω που μπορεί να είναι κάποιος. Από την Παραγουάη μέχρι και τις απικίες Αυστραλίας στον Ειρηνικό, δεν ξέρω που στο καλό είναι. Από τη Μογγολία μέχρι και την Αργεντινή, μέχρι πάνω στην Αλάσκα. Θα μπορεί να συστήνει έναν vendor, ανεξάρτητα αν μπορεί να κάνει business με το e-commerce. Κάποιοι έχουν δυσκολίες λόγω της χώρας τους, π.χ. να ξεκινήσουν στο eBay, άλλοι στο Amazon, άλλοι γενικότερα. Το PayPal τους έχει μαυρίσει, δεν ξέρω γιατί. Θα μπορεί λοιπόν απλά συστήνοντας vendors μες στο marketplace να κάνουν business και να κάνουν και σοβαρά χρήματα. Οπουδήποτε στον κόσμο κι αν είστε λοιπόν, μέσα στο Infinity μπορείτε πλέον να κάνετε δουλειά. Και είμαστε μοναδικοί παγκοσμίως, καταλάβετε το αυτό λίγο το μέγεθος. Υπάρχουν και έξω πάρα πολλά courses, ειδικά από το DS Domination που είχαμε ξεκινήσει. Έχουν γίνει καμιά 50 JVZoo launches, πρώτα δηλαδή που βγαίνουν στο JVZoo, που απλά κάποιος παίρνει το αγοράζει και παίρνει κάποιος ένα commission για το πώς να κάνει dropshipping, πράγματα που τα μάθανε πρώτα από εμάς, μέσα από τη γνώση του DS Domination και του ανθρώπου που το ξεκινήσαν, του Χιτές, του Kevin, και εγώ ήμουν μέλος αυτής της πλατφόρμας και εγώ τώρα πλέον διδάσκω κόσμο, αυτό το χρωστάω. Δεν έχω κάνει κανένα JVZoo launch, δεν έχω κανένα course μου εκεί έξω δηλωμένο, ούτε κάνω private coaches, όσοι με ξέρετε. Πείτε μου ένας από εσάς που τον εκπαίδευσα προσωπικά. Του είπα, έλα Κώστα, Γιάννη, Κατερίνα, έλα να σου δείξω τώρα σπίτι μου, στο Skype, πώς να κάνεις dropshipping. Σχεδόν 3 χρόνια που κοντεύω σε λίγο καιρό, δεν έχω εκπαιδεύσει προσωπικά κανέναν. Ούτε την Κατερίνα. Μόνο 2 πράγματα της έδειξα, είδε 2 βίντεο και τα μάθε μόνη στην πορεία. Κανέναν. Λοιπόν, είμαστε αυτοί που είμαστε και τα μοιράζουμε όλα αφιλοκερδώς στα μέλη μας. Οπότε οποιοσδήποτε, οπουδήποτε θα μπορεί να πουλάει. Και σύντομα, και εδώ είναι το όραμα της εταιρείας, γι' αυτό ακόμα είμαστε στο pre-launch. Όσοι είστε τώρα live εδώ πέρα, οι 102, 88 σας άφησα, παιδιά. Λοιπόν, οι 102 και όσοι το δείτε σε replay τις επόμενες μέρες, είστε οι τυχεροί που ξεκινάτε μαζί μας από την αρχή. Το Amazon ξεκίνησε από ένα γκαράζ. Εμείς ξεκινάμε από όλες τις γωνιές του πλανήτη. Φανταστείτε που θα είμαστε εμείς σε 5, 10, 20 χρόνια. Θέλω να καταλάβετε πάρα πολύ καλά το ηλεκτρονικό εμπόριο. Είτε είμαστε εμείς εδώ, είτε δεν είμαστε, θα περάσει η ζωή μας από αυτόν τον πλανήτη, θα συνεχίσει να υπάρχει. Απλά στο μέλλον μπορεί να πατάς με ένα κουμπί, να είναι ένας, 3D printer και να σου κάνει print live το προϊόν στην κουζίνα σου. Δεν ξέρω. Θα διακτηνίζεται όπως το Spoke από το Star Wars στο σαλόνι σου. Πάντως κάπως θα γίνεται. Είτε εμείς είμαστε εδώ, είτε δεν είμαστε. Είστε όμως στην αρχή. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να το συνειδητοποιήσετε σε τι φάση βρίσκεται αυτή τη στιγμή, ειδικά οι partners. Γιατί αυτό που θα γίνει τώρα με το rewards plan, όπως θα σας το πω, πραγματικά έχει άπειρες δυνατότητες. Τις πληροφορίες που θα σας μεταφέρω, είστε η πρώτη χώρα που το ακούει στη γλώσσα της. Έγιναν κάποια webinars, έγιναν κάποιες πληροφορίες,
και στη Ρωσία κάναμε κανένα δύο πραγματάκια, αλλά αυτή η πλήρη ενημέρωση είστε οι πρώτοι που την ακούτε σε τέτοιο επίπεδο και σε τέτοια, ας το πούμε, σε τέτοιο όγκο γνώσεων. Συνοπτικά. Λοιπόν, όπως ξέρετε, είτε ήσασταν στο Infinii, είτε στο DSD, είτε το βλέπετε για πρώτη φορά, έχουμε τρία επίπεδα να ξεκινήσει κάποιος. Το Prime για τους αρχάριους, να μάθει από το 0 χωρίς εμπειρία και γνώσεις, εύκολα και με απλά βήματα, 7 συγκεκριμένα, πώς να έχει κέρδη αύριο. Κυριολεκτικά το έχουμε κάνει, το ρεκόρ είναι σε 12 λεπτά νομίζω. Κάποιοι το κάνανε στο δίμηνο πάνω. Έχει να κάνει με την εμπειρία του καθενός. Δεν είμαστε όλοι στο ίδιο επίπεδο και την ίδια προσήλωση και πειθαρχία, αλλά όπως και να έχει, κάποιος στο Prime μαθαίνει από το 0 πώς να έχει πωλήσεις σε τρεις βασικές πλατφόρμες. eBay, Google και Amazon. Τις τρεις πιο εμείς δυναμικές που έχουμε δει για άμεσα κέρδη. Έχω άνθρωπο που ξεκίνησε στο Amazon, μέσα σε 48 ώρες είχε 18 πωλήσεις. Οκ. Έχουμε κάποιον, διάβασα πριν, μέσα σε ένα μήνα. Πείτε μου ρε παιδιά και εσείς, γράψτε τις επιτυχίες από κάτω που ξέρετε από την ομάδα σας. Πόσες πωλήσεις είχε μέσα στο πρώτο μήνα. 150 πωλήσεις στο Amazon, κάτι ήταν ένα τρελό νούμερο. Λοιπόν, έχουμε ανθρώπους στο eBay, στο δίμηνο πάνω είχαν ξεπεράσει τις 300 πωλήσεις. Οκ, ο καθένας κάνει αυτό που νομίζει. Και αυτό στο Prime. Στο Search μαθαίνεις που το κάνεις σε επίπεδο πλήρους απασχόλησης, καριέρας. Έχουμε ανθρώπους τώρα που ξεκινάνε και πουλάνε και στο Facebook. Έξτρα πηγή εισοδήματος. Τι έλεγα στην αρχή, στην Αγγλία ήμουνα, στη Σκωτία συγκεκριμένα, στην Αγγλία, Σκωτία, με 6 διαφορετικές πηγές εισοδήματος από το 0. Από part-time άφραγκος, να το πω έτσι, σχεδόν άφραγκος, με 7 μετά, τελικά με το σαν partner, πηγές εισοδήματος. Αυτή είναι η οικονομική ασφάλεια. Αυτό με βοήθησε να εξελίξω την επιχείρησή μου και να είμαι σήμερα εδώ και να σας μιλάω. Και στο Excel μαθαίνει κάποιος που έχει τη δικά του οικονομική και ηλεκτρονική αυτοκρατορία, να το πούμε, στο e-commerce. Να έχει τα δικά σου προϊόντα, να εκμεταλλεύεσαι στο έπακρον του Amazon, συν όλα τα καλούδια σε κάθε επίπεδο. Τώρα θα έχουμε και την αντίστοιχη έκπτωση στο marketplace. Και εδώ λοιπόν έχει το πλάνο ανταμοιβών. Δεν το λέω αυτό όπως το λέγεται στα αγγλικά compensation plan, που στην ουσία είναι λίγο χαζό να το μεταφράσει, σημαίνει πλάνο αποζημιώσεων. Δεν είναι ζημιά την αποζημιώσεις. Εγώ θα το λέω rewards plan. Πλάνο ανταμοιβών, γιατί πραγματικά σε ανταμείβει. Αυτό που κάναμε, και όσοι θυμάστε οι πιο παλιοί, αν έλεγα στον Χρήστο Μπάλα, Χρήστο, πώς κέρδισες $6.500 σε commission? Εντάξει, ο Χρήστος είναι και έξυπνο παιδί, τα έχει καταλάβει, αλλά και πάλι θεωρώ στο 100% δεν θα μπορούσε να απαντήσει. Έχουμε ανθρώπους και έμπειρους marketers στη Βουλγαρία, χρειαστήκαμε συγκεκριμένα γύρω στις 3,5 ώρες και χωρίς μετάφραση, γιατί ξέρουν αγγλικά οι Βούλγαροι, χωρίς μετάφραση, περίπου 3,5 ώρες και καμιά 15 διαφάνειες να τους εξηγήσουμε πώς λειτουργεί το rewards plan το προηγούμενο. Ήταν πολύ δύσκολο και πολύπλοκο. Και αν και ήταν όντως infinity, δηλαδή ήταν και στο άπειρο, είχε κάποια gaps, είχε κάποιες δυσκολίες. Κάποιος δηλαδή ήθελε καιρό να βγάλει κάποια σοβαρά χρήματα. Αυτό λοιπόν που κάναμε, πολύ απλά να ξέρετε, μεταφέραμε χρήματα έξτρα, δεν τα πήραμε από τους upline, έξτρα χρήματα στα πρώτα επίπεδα και το κάναμε πιο απλό. Είναι τόσο χαζό να το πω έτσι και απλό που σε μία διαφάνεια κάποιος μπορεί να το εξηγήσει σε κάποιον και να το καταλάβει. Όπως ξέρετε, αυτά τα επίπεδα συνδρομών, 50, 150 και $400 το μήνα, σε κάθε επίπεδο, κάποιοι δεν το ξέρετε, σε κάθε επίπεδο το προηγούμενο περιλαμβάνεται. Δηλαδή, αν είμαι στο Prime και θέλω να πάω στο Search, δεν θα πληρώσω έξτρα 150, θα πληρώσω 100 για παράδειγμα. Δηλαδή, $150 και έχω και το Prime, τα εργαλεία όλα και το Search. Στο Excel δεν πληρώνω έξτρα $400. Πρακτικά, ποια είναι η διαφορά, 150, κάντε την αφαίρεση. Δηλαδή, στο Excel έχω πρόσβαση σε όλο το Infinii, στα πάντα. Στο Prime, στο Search, στα εργαλεία, σε ό,τι υπάρχει μέσα. Και αυτό που κάνουμε, $1, ένα business volume. Αυτό λοιπόν σε μία διαφάνεια τι ισχύει από το Complan. Αν θυμάστε, το Jumpstart ήταν γύρω στο 15%. Το κάναμε λοιπόν 25%. Το ανεβάσαμε. Είχαμε 5-7 bonuses. Τα κάναμε 4 βασικά, 4 και καλά. Okay. Συν αυτό που θα πούμε δίπλα που λέει στα benefits. Jumpstart. Για κάθε άνθρωπο προσωπικά συστήνεις, που είδε ένα post σου στο Facebook, χτύπησε κατσίνγκ το κινητό σου γιατί έχει το eBay app να πας για καφέ και καλά κάνεις για να σε ρωτάει ο κόσμος, ή είδε μια αγγελία σου στο Facebook, στο LinkedIn, στο Twitter, δεν ξέρω κι εγώ τι, σε ρώτησε πώς καταβγάζεις χρήματα ρε Βασίλη, συγγνώμη για την έκφραση, okay. Και του πες ότι μεταπουλάω προϊόντα από το σπίτι μου όποτε θέλω, να το κινητό μου, να οι πωλήσεις μου, πες μου να το κάνω, παίρνεις 25%. Και δεν χρειάζεται να είσαι στο ίδιο επίπεδο συνδρομής, όπως κάνουν τις περισσότερες εταιρείες εκεί έξω. Εγώ είμαι στο Prime, μόλις τώρα ξεκίνησα.
Βλέπει κάποιος άνθρωπος, με ρωτάει τι γίνεται με το Infinity. Παιδιά, έχετε κάτι για έμπειρους ανθρώπους, σαν και εμένα, να βγάλω σοβαρά χρήματα? Ναι, έχουμε το Excel. $400. 400 business volume. Θα πάρεις το 25%. $100 έξτρα. Άρα, αν είσαι στο Prime, μόλις εξοικονόμησες τη συνδρομή σου και το επόμενο μήνα πρακτικά. Okay. Milestones. Αυτά τα εισάγαμε για να βοηθήσουμε από την αρχή τους ανθρώπους που θέλουν να χτίσουν τη δουλειά τους από το 0 και όχι σαν τον Κορεάτη που βάζει 10-15 άτομα την ημέρα, γιατί είχε ένα τεράστιο δίκτυο στην Κορέα, να έχει άμεσα χρήματα. Με το που φτάσει στο manager, $50 πρώτο bonus. Έφτασε στο regional manager, $100. Έφτασε στο national manager, $350. Έφτασε στο global manager, $500. Συνολικά μέχρι και το global manager είναι έως και $1,000 το bonus. Και δεν τελειώνει εκεί. Ενθαρρύνουμε, στην ουσία, σας λέμε ρε παιδιά, βοηθήστε τους ανθρώπους σας, όχι για να βγάλουν χρήματα γιατί είμαστε όλοι Έλληνες, Κύπροι και θέλουμε να βοηθήσουμε στον άλλον όπως κάναμε και εμείς με την Κατερίνα, που δεν είχαμε όλα αυτά τα προνόμια, αλλά γιατί σας συμφέρει. Όταν βοηθάς έναν άνθρωπο να φτάσει μέχρι και τον global manager, τι λέει εκεί πέρα level 1, 20%. Άρα από τα $1,000 που θα πάρει αυτός ο άνθρωπος από το Infinity, το Infinity εσένα, τον sponsor που τον βοήθησες να κάνει αυτή τη διαφορά, σου δίνει 20% στα 1.000, $200. Έως και $200. Κάθε φορά που γίνεις το bonus 50, 20%. Πόσο είναι αυτό? $10. Στα 100, πόσο είναι? $20. Και ούτω καθεξής. Συνολικά μέχρι και $200. Και δεν τελειώνει εκεί. Δίνουμε bonus και στον upline. Επειδή ο upline βοήθησε την ομάδα του από κάτω, ένα 10% έξτρα από τη τσέπη του Infinity, όχι από τα bonus των μελών, δεν σε πληρώνουν τα μέλη, ούτε από τις παραγωγές, ούτε από τις πωλήσεις τους. Σε πληρώνει το Infinity. Ένα 10% πηγαίνει στον upline. Οπότε για τα δύο πρώτα σου επίπεδα, τι σε συμφέρει να κάνεις? Να χτίσεις global managers. Okay. 3. Infinity Pay. Ήταν 5% αν θυμάστε. Το κάναμε καλύτερο. 10. Τουβ. Στο άπειρο. Δεν τελειώνει. Όχι στο 5ο επίπεδο, όχι στο 8ο, όχι στο 10ο, όχι περιορισμούς χαζούς. Στο άπειρο βάθος. Ξεκινάς σήμερα και σε ένα χρόνο από τώρα έχεις ομάδες μέσω του ίντερνετ που είναι πάρα πολύ εύκολο. Με ένα Skype μιλάς με όλο τον κόσμο, σε 5 χώρες και δεν ξέρεις καν τι γίνεται στο 50ο επίπεδο. Όμως θα ξέρεις ότι το Infinity θα σε πληρώνει με το Infinity Pay 10%. Οπουδήποτε και αν είναι ο καλύτερος σου άνθρωπος. Θα έχεις κέρδος να τον βοηθάς. Και γίνεται ακόμα καλύτερο. Infinity Match. Όπως ήταν το milestone check match. Για κάθε άνθρωπο που βοηθάς, Infinity Pay 3 από manager. Από manager, όχι από director που ήταν, από manager. Παραπάνω χρήματα δηλαδή, σε όλους σας. Βγάλαμε αυτά τα pools, τα χαζά που λέγαμε κτλ. Οπότε, manager, ξεκινάς 10% Infinity Pay. Έστω και $100. Δεν πειράζει. Έστω και $150 και $200. Δεν έχει σημασία. Έξτρα χρήματα. Να τα επενδύσεις και στην επιχείρησή σου. Να πας από το Prime στο Sales και στο Excel. Προσωπικά όταν ξεκίνησα. Να κλείσει και το Skype από το κινητό. Λοιπόν, προσωπικά όταν ξεκίνησα και σαν partner στην πρώτη εταιρεία που φτιάξαμε, είχα πληρώσει μόνο 2 μήνες συνδρομή. Μετά όλα πληρωνόντουσαν από τα commissions. Επένδυσα στη γνώση μου, τα προϊόντα μου, όλα, μέχρι τα προσωπικά μου προϊόντα που τα στέλνα στο FBA, τα πρώτα μου τα πλήρωσα από τα commissions που είχα σαν partner, βοηθώντας και εκπαιδεύοντας άλλους ανθρώπους. Okay. Έχει λοιπόν κάποιος κίνδυνο να το κάνει αυτό. Επενδύεις χρόνο και χρήματα στη δικιά σου επιχείρηση και το Infinity ανταμείβει γι' αυτό. Οπότε λοιπόν, Infinity Pay, Infinity Match, για κάθε άνθρωπο που βοηθάς από Regional Manager, αρκεί να είσαι Regional Manager, το θυμάστε, Regional Manager είναι το status που όλοι πρέπει να είστε, ειδικά οι partners, που βοηθάς, το Infinity σου δίνει από 5% έως και 100% στο Global Ambassador, στο Infinity Pay της πρώτου ανθρώπου της πρώτης γραμμής. Τι σημαίνει αυτό? Ας πω ότι είμαι εγώ για τα νούμερα στο National Manager, να τα στρογγυλοποιήσουμε. Στο National Manager. Και ένας δικός μου manager, Regional Manager, δεν έχει σημασία, στην πρώτη μου γραμμή παίρνει $500 επιταγή Infinity Pay. Εγώ επειδή είμαι National Manager θα πάρω το 10% της επιταγής του, δηλαδή 10% στα $500, $50 έξτρα. Από το πουθενά. Και αυτό φτάνει μέχρι και 100%. 100%. Οκ. Και όπως λέει κάτω δεξιά, για να διαβάζουμε όλα τα γράμματα στη διαφάνεια, το check match, το Infinity Match δεν μπορεί να ξεπερνάει το Infinity Pay. Και αυτό θα γίνει σε κάποιες περιπτώσεις, ειδικά στα επίπεδα του Ambassador. Επειδή μπορεί να έχετε χτίσει τέτοιο τεράστιο οργανισμό,
μπορεί κάποιες φορές το Infinity, το check match που θα είναι 70, 80 μέχρι και 100%, κάποιες φορές να είναι μεγαλύτερο και το δικό σας Infinity Pay. Σε εκείνη την περίπτωση θα παίρνεις μικρότερο ίσο από το δικό σου Infinity Pay. Για να είναι δίκαιο. Οπότε, benefits, δίπλα. Εισάγουμε για πρώτη φορά το holding tank. Ήδη οι partners, όπως ξέρετε, έχει ήδη ξεκινήσει. Αυτό που θα παρακαλέσω όλους, γιατί ήδη μπορείτε να κάνετε την αναδόμηση, μην βιαστείτε. Έχουμε μέχρι και 30 του μήνα, όσοι είστε ήδη στο Infinity μέλη, είτε ανενεργοί είτε ενεργοί, να το κάνετε. Οι appliance, οι sponsors που μπορούν να το κάνουν. Τι σημαίνει που μπορώ να το κάνω? Έχω 3 γραμμές ενέργειας. 2 τουλάχιστον ανθρώπους που έχω κάνει sponsorship, που τους έχω προτείνει, και μια τρίτη γραμμή όπου μπορεί, έκανε κάποιος μετακίνηση και μου βάλει ένα άτομο. Είτε εγώ έχω προτείνει 3 ανθρώπους και μπορώ να κάνω αυτή τη δουλειά, να μετακινήσω το δίκτυό μου. Αυτό που είπαμε, ειδικά για τους ανθρώπους που είστε ήδη πάλι στο Infinity, όλες σας οι γραμμές αυτή τη στιγμή, όλες σας οι γραμμές, οι πρώτες γραμμές, οι sponsors μπορείτε να τους μετακινήσετε. Απλά εγώ αυτό που θα προτείνω, γιατί θέλω να κάνουμε και ειδική εκπαίδευση στρατηγική, πώς να το κάνετε, και ειδικά οι partners, οι πιο έμπειροι, να έρθουν σε άμεση επικοινωνία προσωπικά μαζί μου. Έχω ήδη μιλήσει με κάποιους, να σας καθοδηγήσω και να σας συμβουλεύσω σε αυτό το κομμάτι, να το κάνετε σωστά και όχι βιαστικά. Ξέρω π.χ. κάποιοι άνθρωποι που θέλουν να δουλέψετε γεωγραφικά. Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Κρήτη, Κύπρο. Και για το στο δίκτυό σας 2-3 διαφορετικές γραμμές. Δείτε ποιος είναι ο πιο δυνατός, ποιος θέλει να δουλέψει, ποιος θέλει να βοηθήσετε να ανεβεί στα milestones, manager, regional, national, global, να πάρει το Infinity Pay του, εσύ να πάρει τα check match, τα αντίστοιχα, και να βοηθείτε όλοι μαζί. Έτσι βοηθάτε τους ανθρώπους σας να τους μετακινήσετε οπουδήποτε θέλετε στο δίκτυό σας. Θα κάνουμε και παράδειγμα πάνω σε αυτό αναλυτικό, να το καταλάβετε, να το κατανοήσετε. Και την μοναδική ευκαιρία που έχετε με τους vendors. Εκείνο το πιο ωραίο τώρα. Εδώ είναι τα requirements που βλέπετε στα αριστερά. Δηλαδή, ποια είναι τα business volume που χρειάζεστε σε όλο σας το δίκτυο. Δεν μετράει δικιά σας συνδρομή. Δηλαδή, αν είμαι στο Excel, δεν σημαίνει ότι είμαι και manager. Είναι η πόντη των ανθρώπων που έχω συστήσει στην εταιρεία, της ομάδας μου. Οπότε, 50 είμαι απλός builder, 400 manager και προχωράμε. 1200, 300, 10.000, 30 business volume συνολικά στο δίκτυό μου. Δίπλα που βλέπετε max BV per leg είναι ο μέγιστος αριθμός ποσοτικών μονάδων business volume. Το Infinity σου μετράει αναγραμμή, όχι γραμμή οριζόντια, κάθετη. Θα το δείτε και μετά σε παράδειγμα. Στο βάθος. Που σου μετράει και στα αθρίζει για να φτάσει στο αντίστοιχο επίπεδο. Ποια είναι τα προνόμια λοιπόν? Πρώτον, χτίζουμε την ομάδα. Βοηθάμε την ομαδικότητα. Team building. Μπορούμε με το holding tag να μετακινούμε τα business volume μας οπουδήποτε θέλουμε στην ομάδα μας και να βοηθάμε και άλλους ανθρώπους, downline μας. Δεν υπάρχει κανένας περιορισμός βάθος πλάτος και 25% jump start. Και δίπλα στο Infinity Pay Cap βλέπουμε στην Infinity επιταγή μας τα όρια αναγραμμή που πρέπει να κερδίζουμε. Γιατί φυσικά πρέπει όλοι να πληρώνονται. Δεν μπορεί να πάρει το 100% κάθε γραμμή σου. Όχι, θα χρεοκοπήσει η εταιρεία. Δεν θα πάρει και κανείς από κάτω το Infinity Pay του. Οπότε έχουμε κάποια όρια. Για builder, για builder 25, manager 50, regional manager 100, national 200 και ξεκινάει. 1000, 2000, 4 και μετά σοβαρεύουν τα πράγματα. 10, 20. Οπότε τι προτείνω στους partners? Το minimum να έχουν 3 δυνατές γραμμές. Το minimum. Μία γραμμή δυνατή και 2 μπορούν να με προκρίνουν. Αλλά το καλύτερο για να εκμεταλλευτώ στο έπακρον το πλάνο ανταμοιβών, να έχω τουλάχιστον 3 γραμμές. Πάμε να το δούμε λοιπόν σε ένα παράδειγμα γρήγορο. Στο πολύ απλό παράδειγμα. Μόλις ξεκίνησε ο Δημήτρης στο gym. Και έβαλε 3 ανθρώπους. Ένα στον Prime, ένα στο Sales και ένα στον Excel. Ένας που θέλει να ξεκινήσει από το ευρυϊκό επίπεδο, όπως λέω και εγώ. Τα βασικά πράγματα. Τη Stacy που ίσως θέλει να ξεκινήσει πιο σοβαρά. Και τον Edward στο Excel. Γι' αυτό βλέπει τα ονόματα P, Paul, S, Stacy, Serge, Edward, Excel, Ε. Για να ξεκινήσει πιο σοβαρά. Να κάνει τη δικιά του branding, αυτοκρατορία στο e-commerce. Για κάθε από τους ανθρώπους, το Infinity έρχεται και του λέει $1, ένα business volume. 50 για τον Paul, δεξιά ο πίνακας, 150 για τη Stacy. Για τον Edward, που είναι 400 business volume, τι λέει το πίνακάκι πάνω στα κόκκινα? Μόλις ξεκινάς να γίνεις manager, θα σου μετρήσω 240 πόντους από τους 400. Τα αθρίζω όλα αυτά στις 3 γραμμές κάθετες. 440. Συγχαρητήρια Jim, έγινες manager.
σου δίνω το 25% κάθε ανθρώπου προσωπικά σύστησες, έβγαλες μόνο στα πρώτους $150 και ασύστως στο Prime, και επειδή έγινες manager, πρώτο milestone, $50 έξτρα. Μέχρι στιγμής στα $200 ο Jim, από πουθενά. Ενθαρρύνουμε το team building, την ομαδική δουλειά. Ο Jim ξεκινάει, βοηθάει τον Paul και τον Edward για παράδειγμα, που έχουν αποτελέσματα και ο κόσμος τους ρωτάει πώς στο καλό το κάνετε αυτό το πράγμα. Και από κάτω ξεκινάνε και αυτοί και αρχίζουν και εκπαιδεύουν και βάζουν ανθρώπους να αναπτύσσουν τη δουλειά τους μέσα στο e-commerce, μέσα στο Infinii. Ο Jim λοιπόν, για να βοηθήσει τον Paul που είναι πάρα πολύ κοντά να γίνει και αυτός manager, του βάζει την Emma από κάτω. Από το να κάνει μια τέταρτη γραμμή λοιπόν, τοποθετεί την Emma που είναι στο Excel για παράδειγμα και την βάζει στον Paul. Έτσι ο Paul και αυτός, όπως πριν έκανε και ο Jim, συγκέντρωσε πάνω από 400 πόντους και έγινε και αυτός manager για να πάει και αυτό στο πρώτο milestone bonus των $50. Έτσι λοιπόν, $50. Προσοχή! Την Emma, επειδή ο Jim τη σύστησε, ανεξάρτητα που την τοποθετεί στο πλάνο του στην ομάδα του, εκείνος είναι ο sponsor, εκείνος θα πάρει το jump στα 25%, όχι ο Paul. Ο Paul εκμεταλλεύεται τους πόντους που του προσέφερε ο Jim για να ανεβεί στο πλάνο και να πάρει τα bonus. Okay. Οπότε λοιπόν, επειδή μαζεύτηκαν πάρα πολλοί πόντοι, συγκεκριμένα με την ανάπτυξη που έγινε από κάτω, ο Jim έγινε regional manager. Και αυτό σημαίνει θέλω να ρωτήσω, πόσοι από τους ανθρώπους, τους 100 κάτι που μας ακούνε, είστε τουλάχιστον managers αυτή τη στιγμή? Τουλάχιστον. Τα επίπεδα ακόμα δεν έχουν υπολογιστεί, παιδιά. Είστε ακόμα επίσημα managers. Και ποιοι ξέρετε ότι με το νέο Complan θα είστε τουλάχιστον regional managers, αν δεν είστε ήδη? Άλλος, 2 άτομα. Οκ, κι άλλοι. Ωραία, τέλειο. Λοιπόν, θα δείτε λοιπόν τώρα την προοπτική. Επειδή λοιπόν έγινε όλο αυτό το κομμάτι, ο Jim έγινε, όπως είδαμε πριν, regional manager. Ξεπέρασε συνολικά τους 1200 πόντους, 1400 συγκεκριμένα. Έχουμε πει τα κάψανα επίπεδο και άρα έγινε regional manager. Spillover, για όσους το ξέρετε και το έχετε ακούσει, spillover τι είναι? Είναι αυτό που σας είπα πριν. Ανεξάρτητα που έχει τοποθετήσει ο Jim την Emma, επειδή εκείνος είναι ο sponsor, η επιταγή ανεβαίνει σε αυτόν. Genealogy είναι η ομάδα, με το γενεαλογικό δέντρο όπως λέγεται. Κάποια bullet points, για να καταλάβετε και να είμαι σίγουρος ότι τα ξέρετε και τα κατανοήσετε, ειδικά οι partners. Μπορείς να τοποθετήσεις τους δικούς ανθρώπους που προσωπικά εσύ έχεις συστήσει, όχι downline σου, εσύ, οπουδήποτε στην οργάνωσή σου. Μέχρι τις 30 του μήνα έχετε τη δυνατότητα για τους ανθρώπους που ήδη είχατε μέχρι στιγμής. Το check match, το milestone, το παίρνεις από τον άνθρωπο που προσωπικά σύστησες, ανεξάρτητα που είναι στην οργάνωσή σου. Όχι όταν φαίνεται στο genealogy στην πρώτη σου γραμμή, αλλά ανεξάρτητα που θα τον βάλεις εσύ, από το holding tank. Και το infinity check match είναι ξανά και πάλι στους προσωπικούς ανθρώπους, ανεξάρτητα που τους έχεις βάλει. Okay. Δεν αλλάζει λοιπόν κάτι με τα bonus. Αυτό στις εταιρείες υπόλοιπες, και δείτε τα rewards plan όσοι ασχολείστε καιρό με το δικτυακό marketing, οι περισσότερες, δεν λέω όλες, οι περισσότερες δεν τα επιτρέπουν. Βάζουν φρένο για να κερδίσει πιο πολλά η εταιρεία. Πιάνετε. Λοιπόν, εδώ λοιπόν, ο Jim λοιπόν έγινε regional manager, γιατί όπως βλέπετε κάθε γραμμή, το όριο για να γίνεις regional manager, σε κάθε γραμμή 1 κάθετη 2, 3, δεν πρέπει να ξεπερνάει τους 720 πόντους. Αθρηστικά είναι 1300, στις 13 Jim έγινες regional έξτρα $100. Και τώρα ξεκινάνε και τα milestone bonus. Επειδή ο Paul έγινε manager και πήρε και αυτό στα $50, το 20% $10 πάνε στο Jim, στο sponsor, έξτρα από το Infinii. Και συνολικά ο Jim παίρνει το πρώτο του Infinity Pay 10% σε κάθε γραμμή, με το όριο που είχαμε πει φυσικά, αν θυμάστε. Τίποτα δεν είναι παραπάνω από το όριο, οπότε συνολικά είναι $140. Θα δείτε στο τέλος πόσα χρήματα είναι. Ναι, δεν είναι greater than cap, το όριο ήταν $100 ένα γραμμή, κάθε γραμμή όπως βλέπετε είναι 65, 15, 60, οπότε συνολικά είναι κάτω από τα $100, που είναι το όριο για regional manager. Και έξτρα, infinity match στο infinity pay του Paul, που είναι για τη συγκεκριμένη περίπτωση μόλις $3. Γιατί όχι? Είναι λεφτά που δεν τα κερδίζεις διαφορετικά. Οπότε συνολικά για αυτή τη μικρή δουλειά που μόλις τώρα την έκανε ο Jim
και ξέρω ανθρώπους που την κάνανε τις πρώτες εβδομάδες με το Infinii, κερδίζει συνολικά πάνω από $550 και στους 1.400 πόντους παραγωγής που έκανε είναι ένα 40%. Σκεφτείτε μόνο, προσωπικά κάτω από τον κωδικό που βλέπω Ελλάδα και Κύπρο είναι γύρω σε 108, νομίζω 110.000 ποσοτικές μονάδες. Κάντε τα μαθηματικά. Λοιπόν, πάμε. A clear path to success. Πρώτο επίπεδο, πρώτο πράγμα, πρώτο βήμα. Να δείτε και την προοπτική. Είναι ο κανόνας των τριών, να το πούμε έτσι. Το minimum που εγώ συστήνω στους partners να έχουν 3 δυνατές γραμμές. Οπότε φτιάξτε τους οργανισμούς με το holding tank, τουλάχιστον να έχετε 3 δυνατές γραμμές. Και μπορεί κάποιος ξεκινώντας με τα milestone και ό,τι άλλο κάνει, έξτρα τα milestone που βλέπετε κάτω, να ξεπεράσει τα $250. Πολύ απλά. Σαν manager. Βοηθώντας 3 ανθρώπους να γίνουν managers, όπως είδαμε, γίνεσαι και εσύ regional και μπορεί να ξεπεράσει και τα $400 το μήνα. Έξτρα. Ξεκαθαρίζω, αυτά που σας δείχνω τώρα είναι έξτρα, παιδιά, από το e-commerce. Και είμαι πάρα πολύ περήφανος και το χρησιμοποιώ σαν παράδειγμα σε οποιαδήποτε άλλη χώρα μιλάω, ότι οι Έλληνες και οι Κύπροι είναι οι μοναδικοί στο Infinii, σε όλα τα Infinii μέλη, οι οποίοι οι partners, οι ηγέτες, έχουν αποτελέσματα με το e-commerce. Ξέρουν τη δουλειά μέσα έξω. Είστε οι μοναδικοί σε όλο το Infinii που το κάνουν αυτό. Και το ξέρω γιατί μιλάω με όλους τους ανθρώπους πλέον σε Ευρώπη και στην Κορέα. Εδώ πέρα λοιπόν, τρίτο step. Βοηθάς τους ανθρώπους να ανεβούν, να γίνουν εκείνοι regional και εσύ γίνεσαι national manager. Με κέρδη που λείπει. Ξεπέρναν κατά πολύ τα $1.000 το μήνα. Και μετά, βοηθώντας 3 να γίνουν national, γίνεσαι global και τα εισοδήματα σοβαραίνουν πάρα πολύ. Okay. Ο στόχος είναι να χτίσει ένα παθητικό εισόδημα παράλληλα με τα κέρδη σου στο e-commerce. Αυτή είναι η οικονομική ασφάλεια και όχι το παραμύθι και την καραμέλα που πουλάνε κάποιοι εκεί έξω. Πάμε να γνωρίσουμε την εταιρεία στους φίλους και να βγάλεις 10 ευρώ να ζήσεις. Okay. Εδώ τα μέλη μας, ξέρω ανθρώπους που έχουν αγοράσει αμάξια με τα κέρδη από το eBay, ξέρω ανθρώπους στην Αμερική που έχουν αγοράσει σπίτια με τα κέρδη από το Amazon, ανθρώπους που έχουν ξεπληρώσει και στην Ελλάδα χρέη με επιστοτικές, κάποιους πληρώνουν τα φροντιστήρια των παιδιών τους με τα κέρδη τους και τα listing τους. Προσωπικά, όταν ξεκίνησα στα βίντεο μου, θυμάστε, ένα listing μου στη Σκωτία μου πλήρωνε το νίκη μου κάθε μήνα. Ένα listing μόνο στο eBay μου πλήρωνε το νίκη μου κάθε μήνα. Okay. Λοιπόν, αυτά κάνουμε. Γι' αυτό ο κόσμος μας πιστεύει, είμαστε αληθινοί και μπορούμε να το αποδείξουμε. Να το eBay account μου, φίλε. Να επολύσουμε στο Amazon. Τι άλλο θέλεις να δεις? Παράλληλα, βάζω και χρήματα εκπαιδεύοντας και άλλους ανθρώπους. Και γιατί λοιπόν, όπως είπε και ρώτησε και ο Παύλος Σαρκάς στην Κύπρο που κάνει άνοιγμα το Rewards Plan, λέει, πολλοί με ρωτάνε, Παύλο, γιατί μοιράζεις τα μυστικά σου με άλλους ανθρώπους? Σε συμφέρει να το κάνεις αυτό, να μάθεις κι άλλους να κάνουν dropshipping? Ναι, φυσικά και με συμφέρει. Πρώτα θέλω να βοηθήσω καλούς ανθρώπους να βγουν από αυτή τη μιζέρια, να μάθουν πώς από μια μικρή γωνιά, από ένα μικρό διαμέρισμα, μπορείς με ένα μεταχειρισμένο υπολογιστή και μια μικρή σύνδεση στο ίντερνετ να κάνεις πωλήσεις σε όλο τον κόσμο. Και το Infinii μανταμεύει γι' αυτό. Οπότε λοιπόν, εύκολα κάποιος βοηθώντας ανθρώπους να γίνουν και εκείνοι global manager, γίνεται director, τα εισοδήματα διπλασιάζονται. Το check batch μόνος από 5% που ήταν γίνεται 30% στον director. Αυτό είναι 6 φορές πάνω, 600% αύξηση, πόσο είναι αυτό? Λοιπόν, με 3 director γίνεσαι senior, με 3 senior γίνεσαι executive και με 3 executive presidential. Αυτό, παιδιά, δεν θα γίνει μια μέρα στην άλλη. Αν και ο Κορεάτης μου είπε, Βασίλη, Bill μου λέει, by the end of the year, I am ambassador. Το κάνει. Λοιπόν, είναι θέμα μαθηματικών. Είναι άνθρωποι οι οποίοι μελετάνε το complan. Ξέρουν, αυτός ο συγκεκριμένος άνθρωπος χτίζει και complan. Οπότε ξέρει τι γίνεται. Αλλά, φανταστείτε, σήμερα μιλάμε και έχω μπροστά μου στην αίθουσα γύρω στους 100 ανθρώπους. Χθες μιλάγαμε με έναν άνθρωπο από την Πάτρα που ξέρει μέχρι και στην Γκάνα κόσμο. Το Infinii αυτή τη στιγμή είναι σε επίσημα στις χώρες που υποστηρίζουν και βλέπετε τις γλώσσες πάνω από 9. Πλέον βάλαμε και Google Translator App, γιατί έχουμε ανοίξει και την Ινδονησία. Έχουμε ανοίξει την Ταϊλάνδη. Τι έχουμε ανοίξει? Έχουμε μέλη εκεί. Okay. Το επόμενο πάμε εκεί να κάνουμε και ένα event. Να μαζευτεί η ηγεσία. Έχουμε ανθρώπους στην Αυστραλία. Ποιους ανθρώπους ξέρετε στην Αυστραλία? Ποιους ανθρώπους ξέρετε στην Αγγλία? Εκεί δεν θέλουν μετάφραση. Αγγλικά είναι. Την αγορά της Αγγλίας, παιδιά, σας πληροφορώ, Ηνωμένο Βασίλειο, την ξέρουμε απ' έξω και ανακατοτά. Τελευταία εβδομάδα έχω μιλήσει με πάνω από 4 Άγγλους. Με έναν Άγγλο που μίλησα, ο συγκεκριμένος να ξεκινήσει, γιατί αυτή τη στιγμή μόνο ασχολείται με το e-commerce, κάνει πάνω από 35.000 λίρες καθαρό κέρδος το μήνα μέσα από το Amazon, όμως θέλει μια εταιρεία να τον βοηθήσει να δημιουργήσει μια ομάδα.
Οπότε, τι κάνουμε? Ελκύουμε και σοβαρούς επαγγελματίες πλέον. Φανταστείτε λοιπόν ποιους ανθρώπους ξέρετε σε Αγγλία, ποιους ανθρώπους ξέρετε σε Αυστραλία, ποιους ανθρώπους ξέρετε που όλοι μιλάνε αγγλικά, Νότια Αφρική. Ποιους Έλληνες ξέρετε, παιδιά, όποια πέτρα και να σηκώσει, γνωρίζει Έλληνα. Έμπορο. Με το εμπόριο ο Έλληνας έχει πάει σε όλο τον κόσμο. Okay? Αυτοί οι άνθρωποι πλέον με το ίντερνετ και το e-commerce και με το Infinia, και είμαστε οι πρώτοι που το εισάγουμε αυτό με τους vendors, μπορείτε να το κάνετε με τον οποιοδήποτε από οπουδήποτε. Σκεφτείτε τοπικά, σκεφτείτε πώς να οργανώσετε μια ομάδα όπως κάνουν στην Κύπρο, Θεσσαλονίκη, στον Βόλο, στην Κρήτη, στην Εκατερίνη, στην Αθήνα, αλλά σκεφτείτε παγκόσμια. Το Infinia και το ηλεκτρονικό εμπόριο και ό,τι κάνουμε μπορεί να τους υποστηρίξει. Και μόλις τώρα ξεκινάμε, παιδιά. Μόλις τώρα ξεκινάμε. Είμαστε το Amazon στα σπάργανά του. Okay? Οπότε λοιπόν, εδώ τα εισοδήματα σοβαρούν πάρα πολύ. Πλέον μιλάμε για εισοδήματα καριέρας. Κάποιος μπορεί να γίνει πραγματικά εκατομμυριούχος. Άνθρωποι στο δικτυακό marketing έχουν γίνει με πολύ περισσότερα πράγματα. Δεν μπορεί να γίνει με πολύ λιγότερα. Αυτό είναι το μήνυμά μας. Και ξέρω ανθρώπους που αυτά τα νούμερα τα κάνουν ήδη από το e-commerce. Στη Βουλγαρία γνώρισα 3 τύπους, οι οποίοι μαζί δουλεύουν και κάνουν πάνω από $2-2,5 εκατομμύρια τζίρο στο eBay το μήνα. Τζίρο. Αν φανταστείτε ότι δουλεύουμε ένα 10-15%, κάτα μαθηματικά. Να υπολογίσετε τα κέρδη πάνω κάτω. Οπότε, νούμερο 1. Είτε αυτή τη στιγμή είστε στην ομάδα μας, είτε είστε ανενεργοί. Κάποιοι ξέρω ότι είχατε αποστασιοποιηθεί για τους δικούς σας λόγους. Κανένα πρόβλημα. Προλαβαίνετε να ενεργοποιήσετε το account σας, τουλάχιστον στο Prime. Εγώ ξέρω ανθρώπους και από το DSD που μας ακολουθούσαν την προηγούμενη ομάδα που ήταν μέχρι και στα αναβασμένα επίπεδα. Παιδιά, πηγαίνετε στο Elite. Έχετε πρόσβαση σε αναβασμένες τεχνικές, πώς να κάνετε το eBay store σας, Facebook, πώς να χτίσετε το WooCommerce, ένα απλό WordPress e-shop είναι για έξτρα πράγματα, έξτρα τεχνικές και στο search συγκεκριμένα έχετε πρόσβαση στην αποκλειστική bonus εκπαίδευση του Πάνου που έγινε στη Θεσσαλονίκη. Αν δεν ξέρετε τι έγινε, απλά μπείτε στο Facebook σελίδα μας να δείτε. Και βάλτε στόχο τις πρώτες 30 μέρες να γίνετε manager τουλάχιστον, δεν λέω regional, τουλάχιστον manager, και μέσα στις πρώτες 60 μέρες να έχετε φτάσει και τα $1,000 κέρδη. Μόνο από το rewards plan των αμοιβών. Και σκεφτείτε λοιπόν, στο προηγούμενο πλάνο που δείξαμε, να έχετε έναν προμηθευτή, να ξέρετε κάποιον άνθρωπο που κατασκευάζει προϊόντα ή είναι τάξης αποθήκους και τα πουλάει ο άνθρωπος, είτε στο Amazon, είτε στο eBay, είτε πουλάει από την Ελλάδα και μπορεί να στείλει οπουδήποτε στον κόσμο ή στην Ευρώπη, στην Αγγλία που είναι τα μέλη μας, και να είναι ο άνθρωπος που συστήσετε εσείς στο marketplace, σαν vendor. Θα τον έχετε στο holding tank για 1 μήνα και θα επιλέξετε πού θα τον βάλετε στην ομάδα σας. Γιατί αν τον βάλετε στο πιο κάτω επίπεδό σας, να βοηθήσετε 5-10 επίπεδα πιο πάνω και από οτιδήποτε παραγωγή γίνεται από αυτόν τον άνθρωπο, τα μέλη μας θα πηγαίνουν και θα αγοράζουν τα προϊόντα του, εσείς και όλο το δίκτυό σας να υποφελείτε από αυτούς τους πόντους, τους έξτρα. Οπότε λοιπόν τι κάναμε? Παίρνουμε τον τζίρο που κάνουν τα μέλη μας, πάνω από $2,5 δισεκατομμύρια σε πωλήσεις τα τελευταία σχεδόν 3 χρόνια πλέον, και θα μετακινήσουμε ένα τεράστιο κομμάτι, αυτή είναι η προοπτική, μέσα στο πλάνο ανταμοιβών. Ξέρετε, συνειδητοποιείτε τι σημαίνει αυτό για σας? Δεν λέω τον επόμενο μήνα, τώρα ξεκινάμε. Σε 3 χρόνια από τώρα λοιπόν. Μας πήρε 3 χρόνια να κάνουμε 2,5 δις. Φανταστείτε τι θα κάνουμε τα επόμενα 3 χρόνια με αυτά που έρχονται. Και είστε οι πρώτοι και οι πρώτες που το ακούτε αυτό. Και κρατείτε λοιπόν, μιλήστε με τους upline σας, με τους sponsor, με τις ομάδες τοπικές Ελλάδα, Κύπρο, Αθήνα που είστε, Θεσσαλονίκη, για τοπικά event. Και είδα με χαρά μου σήμερα στην ομάδα ότι κανονίζουν και ένα έτσι ωραίο επαγγελματικό φιλικό coffee break στη Θεσσαλονίκη. Να πάτε όλοι όσοι είστε κοντά, να γνωρίζετε τους ηγέτες του Infinia στην Θεσσαλονίκη. Γιατί 16 Ιουλίου Σάββατο θα είμαστε στην Αθήνα. Όπως βλέπετε, ακόμα δεν έχω ανακοινώσει το μέρος, θα είναι στο κέντρο της Αθήνας πάντως. Περιμένω το OK από το ξενοδοχείο, θα είναι μια τεράστια αίθουσα. Θα έχουμε ερωτώντες, επαγγελματικά τραπέζια και θα είναι για μέλη μόνο. Εκεί πια δεν έχει να γνωρίσει το Infinia, μας γνωρίσατε. Μας είδατε στο ίντερνετ, μας ακούσατε, μας είδατε από κοντά, είμαστε όμορφοι, άσχημοι, ψηλοί, κοντοί. Δεν έχει σημασία. Τώρα πάμε για σοβαρά πράγματα. Πάμε για εκπαίδευση. Θα έχετε λοιπόν πρόσβαση, αποκλειστική, δωρεάν, ξαναλέω, εκπαίδευση. Είμαστε και από τις λίγες εταιρείες που το κάνουν και αυτό. Δεν θα πληρώσετε κάτι για την εκπαίδευση. Δεν θα πληρώσετε κάτι για να μπείτε στην αίθουσα, αρκεί να είστε μέλη. Θέλουμε αφιλοκερδό σαν εταιρεία και μπαίνουμε μέσα σε αυτό. Όταν γίνεται ένα event, μπαίνει μέσα η εταιρεία. Δεν κόβει εισιτήρια. Δεν πουλάμε εισιτήρια για να γεμίσουμε την αίθουσα και να κάνουμε στην μπάντα χρήματα. Δεν βγάζουμε από τα events χρήματα. Από πού βγάζουμε χρήματα?
από εσάς, από την ανάπτυξη των μελών. Δίνουμε παραπάνω, δίνουμε συγκεκριμένα πάνω από το 75% του τζίρου της εταιρείας, των κερδών μάλλον της εταιρείας, το δίνουμε στα μέλη μας, στο rewards plan και ειδικά στα πιο πάνω επίπεδα για να έχετε άμεσα αποτελέσματα και να επενδύσετε στις γνώσεις και στις επιχειρήσεις σας. Θα έχετε λοιπόν την ευκαιρία να ακούσετε από κοντά πλέον από τους κορυφαίους e-commerce της Ελλάδας και Κύπρου, της Ευρώπης. Top 3 στρατηγικές για άμεσα κέρδη στο ηλεκτρονικό εμπόριο. eBay, Amazon, Facebook, social media, Google. Εξειδικευμένες τεχνικές. Και από ό,τι μίλησα και με τους e-commerce expert και της Ελλάδας, θα ετοιμάσουν και μια surge εκπαίδευση. Το κάτι παραπάνω. Για να ικανοποιήσουμε όλα τα επίπεδα ανθρώπων. Και τον αρχάριο και τον επαγγελματία. Θα έχετε πρόσβαση σε συγκεκριμένη internet marketing εκπαίδευση. Πώς να κάνετε από τη μικρή γωνιά του σπιτιού σας ένα παγκόσμιο οργανισμό με το Infinii και τους vendors και το marketplace και όλα αυτά τα ωραία πράγματα. Θα έχουμε φυσικά αναγνώριση επιτυχίας, εταιρικά νέα, special καλεσμένους που ετοιμάζουμε σε επικοινωνία και με άλλα μέλη της Ευρώπης και στην Αμερική και πάρα πολλά άλλα. Αυτό που θα γίνει σημείο στην ημερομηνία 16 Ιουλίου Σάββατο. Αν έχετε να πάει διακοπές, ακυρώστε τις. Αν μπορείτε να βάλετε άδεια του δουλειά για να έρθετε, βάλτε άδεια. Σάββατο θα είναι. Δεν ξέρω, έχετε βαφτίσια, ακυρώστε τα. Έχετε γάμους, μην παντρευτείτε. Παντρευτείτε την άλλη εβδομάδα. Παντρευτείτε αύριο. Εγώ, παιδιά, πήγα μπαμ, πολιτικό γάμο κάναμε με τη γυναίκα μου, μια υπογραφή, τέλος. Φυσικά και ένα μεγάλο θρησκευτικό γάμο που τον ετοιμάζουμε, κάποια στιγμή θα γίνει και θα μας δείτε. Λοιπόν, anyway, φτιάξτε το, προγραμματίστε το 16 Ιουλίου. Να είστε όλοι εκεί οι σοβαροί άνθρωποι που θέλετε να αναπάτε στο επόμενο επίπεδο μαζί μας. Γιατί, τι λένε τα μέλη μας μετά την εκπαίδευση. Κασιανός, Κύπρο. Ακολουθώντας τις οδηγίες μου έδωσε ο expert του είδους Πάνος Κουτρέλης, αυτή είναι την ειδική εκπαίδευση που κάναμε που είναι στο search πλέον στο Infinity, κάναμε στην Κύπρο, στη Λεμεσό. 5 προϊόντα σε 48 ώρες. 5 προϊόντα πούλησε σε 48 ώρες. Χρήστος, πριν από 9 ώρες αυτό πώς. Το έκανα print screen πριν από λίγο. Και εσείς, το πρωί το βάλει νομίζω. Ένα tip του έδωσε ο Πάνος, ανέβηκε Τρίτη και πουλήθηκε Τετάρτη πρωί. Ανέβηκε Τρίτη 9 η ώρα και πουλήθηκε Τρίτη στις 11. Άντε να σε πεις το κάποιος δεν δουλεύει. Λοιπόν, πηγαίνετε στο Facebook, παιδιά. Τώρα άμεσα, όπως μιλάμε. Πούτε το Facebook. Facebook. Έλα καλό μου. Στο Facebook, εδώ. Θα πατήσετε, είναι facebook.com, να το γράψω κιόλας. Κάθετος. Infinii Greece. Enter. Απλό και όμορφο. Νομίζω ξεπεράσαμε τα 2.000 like, παιδιά. Συγχαρητήρια. 2097. Λοιπόν, επόμενο event όπως βλέπετε live αυτή τη στιγμή την ενημέρωση, στην Πάτρα. Γενικά να πηγαίνετε εδώ που λέει events και θα βλέπετε τα πάντα επίσημα μέσα από το επίσημο social media της εταιρείας. Εδώ δείτε το βίντεο από κάτω που παίρνουμε συνέντευξη από τους παρευρισκόμενους πρώτη φορά σε live εκπαίδευση στην Κύπρο. Τι λένε τα μέλη μας. Εδώ από την εκπαίδευση του Πάνου Κουτρέλη. Κοιτάξτε απλά, παιδιά, τα σχόλια από κάτω. Τι λέει ο κόσμος. Καλύτερη εκπαίδευση που έχω πάει. Παύλος. Τέλεια ενημέρωση. Κασιανός. Νάτος. 5 Ιουνίου την εκπαίδευση. Πότε, Κασιανέ, έκανες τα κέρδη. Πότε εδώ πέρα αυτό. 22 ώρες πριν που το έκανα print screen. Πόσο έχει σήμερα ο μήνας. 9. Οκ. Λοιπόν. Κατερίνα Άψογος, ο Πάνος, ευχαριστούμε. Δεν γίνεται πιο τέλεια. Φανταστικός ο Πάνος Κουτρέλης, ευχαριστούμε. Εξαιρετικά χρήσιμες πληροφορίες, φοβερό κτλ. Παιδιά, δείτε τι κάνουμε. Πλέον έχουμε την πιο δυνατή παρουσία και έχουμε ταράξει τα νερά. Και ειδικά με το marketplace και τους vendors είστε οι μοναδικοί αυτή τη στιγμή που είστε ένα κλικ από οποιοδήποτε άλλο εκεί έξω. Κάποιοι τώρα ανακαλύψαν τον dropshipping, κάποιοι το παίζουν και e-commerce expert και gurus, χάρη σε εμάς, όχι σε μένα προσωπικά, ίσως και σε μένα, αλλά και στο Infinii και ό,τι έχουμε δημιουργήσει μέχρι τώρα. Δεν έχει καμία σημασία. Όλοι οι παιδιά τώρα θα κοιτάνε εμάς. Έχουμε τους καλύτερους ανθρώπους στις καλύτερες θέσεις και είμαστε στην πιο προνομιακή θέση. Γιατί πλέον δεν ανταγωνιζόμαστε κανέναν. Δεν ανταγωνιζόμαστε τον Δημήτρη, τον Κώστα, τον Γιάννη, τον Φίβο, όχι Φίβο είναι μαζί μας, ή οποιοδήποτε άλλο εκεί έξω, την Ευλαμπία που το παίζει, τον Τζον, τον οποιοδήποτε που το παίζει e-commerce expert. Όχι, παιδιά, όλους τους αγαπάμε. Δεν υπάρχει καμία απολύτως παρεξήγηση. Απλά πλέον είμαστε ένα οικοσύστημα που αναπτύσσεται. Δεν μπορεί κανείς να μας αγγίξει. Καταλάβετε το. Είμαστε κάτι πολύ παραπάνω. Είμαστε μια ιδέα. Ο Μπέζος, ο Τζεφ στο Amazon, το χρησιμοποιώ πάντα σαν παράδειγμα και διαβάσει την ιστορία του. Ο ιδρυτής του Alibaba ξεκίνησε με δανεικά από τη μάνα του, παιδιά. Και ήταν ο μεγαλύτερος δισεκατομμυρίουχος της Κίνας. Λοιπόν, είμαστε μια ιδέα. Κάποιοι άνθρωποι, λέει ο Σοκράτης, όμως το έχει πει αυτό, λέει τα μεγάλα μυαλά, λέει,
ασχολούνται με μια ιδέα. Τα μεσαία μυαλά ασχολούνται με αυτούς που ασχολούνται με τη μεγάλη ιδέα. Και τα μικρά μυαλά ασχολούνται με το τι λένε άλλοι άνθρωποι. Εμείς λοιπόν είμαστε αυτοί που δημιουργούμε ιδέες. Είμαστε αυτό που λένε pioneers. Βγαίνουν μπροστά, πρωτοποριακά. Οπότε λοιπόν αυτά ήταν για σήμερα. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω. Να έχετε τις καλύτερες πωλήσεις, τα καλύτερα κέρδη, είστε στην καλύτερη ομάδα, έχετε τους καλύτερους ανθρώπους. Μιλήστε άμεσα, ειδικά όσο βλέπετε τώρα. Και για κάποιο λόγο είστε ανενεργοί στο Infinii, γιατί οι leaders σας χτίζουν με το holding time το δίκτυό σας, τα business volume. Ειδικά όσοι θέλετε να εξοικονομήσετε τις συνδρομές σας, να χτίσετε τον οργανισμό σας. Γιατί αν δεν έχετε ενεργοποιήσει τη συνδρομή σας μέχρι και τέλος του μήνα, ειδικά όσοι είχατε πριν ανενεργή συνδρομή, ο κωδικός σας φεύγει. Οπότε από την αρχή πάλι είναι ευκαιρία. Ειδικά το μετηγείται με το rewards plan. Οπότε λοιπόν θα κάνω ένα μικρό 5 λεπτά ερωταπαντήσεων. Είμαστε ήδη 11 και 18. Να πάει και 20. Άντε, 2-3 ερωτησούλες. Με αυτά που είπαμε. Ο Χρήστος λέει regional αν όχι national. Αγαπητέ, πας για global. Έχω δει τα business volume σου. National already. Και εσύ. Εσύ έχεις φύγει για director, Γιάννη. Ο Χρήστος έκανε την πιο ακριβή πώληση. Χρήστος Λουλούδης, άλλος αυτός. Μέχρι τώρα στις 160 λίρες. Μέχρι τέλος ambassador. Παιδιά, βάζετε ψηλούς στόχους. Εδώ, παιδιά, ό,τι βλέπω, να το βγάλω print screen, τι λέει Γιάννης Ανδρέου. Εγώ και αυτός με τέλος ambassador. Πρέπει να το βάλω το print screen. Να βγει και η ημερομηνία όμως θέλω πρώτα. Περίμενε. Όχι εν webinar, να φαίνεται και η ημερομηνία πάνω. 9 Ιουνίου. Περίμενα να το πάρω το print screen. Μόλις μετά ότι δεν το είπα. Print. Οκ. Λοιπόν. Άλλος. Πώς είμαστε σίγουροι, ρωτάει η Αγγελική, πώς είμαστε σίγουροι ότι αυτό στον οποίο θα δείξουμε την επαγγελματική ευκαιρία, ίσως μέσα από το ένα link που θα βρει στο ίντερνετ, θα εγγραφεί κάτω από εμάς και δεν θα βάλεις να σπώ σου κάποιον άλλο. Δεν μπορεί. Γιατί μίλησε η Αγγελική με τον άνθρωπο που σου μίλησε και σήμερα μαζί μας, κατάλαβα ότι δεν είναι στην ομάδα μας. Στο Infinii Partners έχουμε δικά μας προσωπικά links. Δηλαδή με το που μπαίνεις στο Infinii, βλέπεις πάνω sponsor δεν αλλάζει, sponsor αυτός. Okay. Βασίλης, Αγγελική. Δεν αλλάζει. Γίνεται η μεταφορά μέσα στον Ιούνιο. Ακριβώς, Άδαμα. Αυτή τη στιγμή δηλαδή ο sponsor σου ή και εσύ, αν έχεις ανθρώπους, μπορεί να τους μετακινήσεις μέχρι και 30 του μήνα. Ambassador και τα λοιπά. Μην μπερδεύετε παιδιά το binary. Το binary έφυγε. Κάποιοι είχα 2.000 άτομα. Αγαπητέ μου, αν έχεις 2.000 άτομα, θα ήσουν τώρα Super Presidential Executive Boards of Directors κτλ. Λοιπόν, αυτό είναι στο binary. Το binary έφυγε, παιδιά. Τώρα δουλεύουμε μόνο με το Personal Enrollment Tree. Το Unilevel όπως λέγεται. Αυτό μεταφέρθηκε. Και μια επισήμανση. Ξέρω ότι κάποιοι από εσάς είχαν προβλήματα με τις πληρωμές. Λοιπόν, προσοχή. Εδώ. Λοιπόν, με το που κάνετε upgrade, είτε μάλλον όχι upgrade, κάνετε renew την συνδρομή σας, σας λέει πάνω δεξιά inactive, click here κτλ. Σας προσγειώνει εδώ. Δεν συμπληρώνετε αυτό όπως είναι, επιλέγετε και πληρώνετε. Όχι, πάτε πάνω. Εδώ που λέει billing info. Βάζετε τη σωστή διεύθυνση, όνομα της κάρτας χρέους, όχι που μένετε, της κάρτας χρέους που θα χρησιμοποιήσετε. Επιλέγετε Ελλάδα κτλ. Διαλέγετε Search, Excel, Prime, ό,τι θέλετε, Partner ή Partner Plus, που είναι έξω από $10 Internet Marketing εκπαίδευση, σύντομα και στα ελληνικά. Πληρώνετε με την κάρτα σας και τέλος. Και αυτό που συστήνω, γιατί το billing το αναβαθμίζουμε συνέχεια για να δεχόμαστε πληρώμες από Ρωσία και από ΑΣΕΛ και από άλλες χώρες, οπότε επιβεβαιώστε το, θα πάτε στο profile settings σας, εκεί που λέει account details και θα βάλετε στα στοιχεία διεύθυνσης, στο προφίλ σας, τη διεύθυνση χρέωσή σας. Και μετά θα κάνετε αυτή τη διαδικασία. Οποιοςδήποτε από την ομάδα έχει πρόβλημα, να μιλήσει άμεσα με τον sponsor του. Είμαι σε επικοινωνία με όλους τους leaders να σας βοηθήσω για ό,τι θέλετε. Καλές δουλειές σε όλους. Πολλά φιλιά. Αγάπη μόνο όπως έγραψε και ο Χρήστος. Θα χαρώ να σας δω και στο event όλους. Θα είμαι αποκλειστικά στην Αθήνα με τους καλύτερους ανθρώπους να σας εκπαιδεύσουμε και όλοι μαζί Ελλάδα-Κύπρος να γίνουμε η μεγαλύτερη δύναμη στο ηλεκτρονικό εμπόριο, τουλάχιστον στην Ευρώπη. Καλές δουλειές, καλό βράδυ σε όλους, ευχαριστώ που με ακούσατε.